Πώς το λένε. Οπ. Το πήρε. Μάλλον πρέπει να ήταν αυτό που μας είπε. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλησπέρα σε όλη την παρέα. Καλησπέρα στους πάνω, στους κάτω και χρόνια πολλά στην Αναστασία. Πες κάτι κι εσύ, ρε. Καλησπέρα. Δεν ξέρω, φαίνονται τα παιδιά μέσα εκεί. Κάτσε, περίμενε. Όχι, Να το. Όχι, δεν φαίνονται. Δεν φαίνονται τα παιδιά. Δεν φαίνονται τα παιδιά. Περίμενε λίγο. Προσπαθούμε, λίγο χρόνο δώστε, γιατί προσπαθούμε να βγάλουμε δεύτερο παράθυρο. Να βγάλουμε και το άλλο το ζευγάρι που είναι μαζί μας. Δεν ξέρω τώρα τι γίνεται. Εδώ φαίνεται. Μίλα λίγο στους ανθρώπους, για να μήπως μπορέσω και το φτιάξω εγώ έτσι εδώ πέρα. Ετοιμάζεστε για τρίμερο? Τι γίνεται, ετοιμάζεστε ένα για τριμεράκι? Θα πάτε πουθενά? Θα πάτε να μολύσετε χαρταϊτό? Όπως λένε. Από σένα έχουμε. Και μάλλον ακούγεσαι και στο YouTube τώρα. Σίγουρα. Όχι, λέει, δεν την αντί. Γιατί ρε φίλε, να πας, να προσπάθησε, βρες ένα διμεράκι, κάτι, κουπάνα τη. Τι κάνεις, ρε γυναίκα εκεί? Δεν τα αφήνει να πει, Δεν μου το αφήνει να πει, ναι. Ωραία. Άστο, το πάμε έτσι τότε, αναγκαστικά. Ναι. Ωραία. Μας βλέπουνε τα παιδιά. Κλείστος. Ναι, τα παιδιά μας βλέπουνε. Οπότε, Νίκο και Βουλά, μας ακούτε καλά? Ναι, οπότε κλείστε το εσείς, να δούμε πώς αλλιώς θα το κάνουμε και πρέπει να το ψάξουμε αυτό, φίλε. Ναι. Να δούμε πώς θα γίνει. Το πολύ πολύ θα σε πάρω τηλέφωνο στο Viber, να ακούγεσαι στο έτσι. Κάτσε να αλλάξω θέση. Κάτσε γιατί... Τι έγινε, ρε παιδιά? Δεν έχω ιδέα τι γίνεται. Παιδιά, βαράνε τηλέφωνα. Εμείς προσπαθούμε... Περιμένετε. Ωραία, λοιπόν. Και επανερχόμαστε. Κάτσε, μήπως μπορέσω να βάλω, δεν ξέρω, ο κόσμος μας βλέπει. Μήπως Άστο μπορέσω... τώρα, θα δούμε τώρα τι θα γίνει. Μήπως μπορέσω να βάλω τα παιδιά. Όσο τρέχει. Όσο τρέχει. Μίλα εσύ λίγο. Ωραία, λοιπόν, μίλα λίγο. Ο σκοπός από το σημερινό live ήταν να γίνει το εξής, να μπορέσουμε να βγάλουμε σε δεύτερο παράθυρο και τον Νίκο και τη Βούλα, τα άλλα τα παιδιά δηλαδή, τα οποία είμαστε και κάνουμε ό,τι κάνουμε τέλος πάντων μαζί, να πιάσουμε λίγο το κουσκούς και τα σχετικά, κάποιες απορίες, να κουβεντιάσουμε λίγο για το επεισοδιάκι, τι έγινε, πώς έγινε, αν και υπήρχαν κάποιος ή κάποια, τι είναι αυτό τέλος πάντων, γιατί δεν διευκρινίζει, το οποίο έκανε και παραπονάκι ότι και καλά ο ήχος ήταν χάλια και τα σχετικά και ότι ο ένας πάταγε πάνω στον άλλον και πολύ γρήγορα οι ερωτήσεις και όλα αυτά. Ναι, όντως έτσι έγινε, αλλά όταν είσαι μόνο με δύο κινητά που προσπαθείς να κάνεις αυτό το νέο το ξεκίνημα τέλος πάντων, σαν μπαρέτσα, χωρίς να υπάρχουν μικρόφωνα και έχοντας και στην παρέα δύο άτομα τα οποία ήταν η πρώτη τους φορά που έρχονται σε επαφή με κάτι τέτοιο, σαν διαδικασίες δηλαδή και τα σχετικά, είναι πάρα πολύ λογικό το να υπάρχουν όλα αυτά τα μπαχαλάκια. Αλλά, εντάξει, προσπαθήσαμε, βγάλαμε την ερευνήτσα μας, βγήκανε πραγματάκια. Δεν γίνεται, πρέπει να το είχα κάνει από την αρχή. Έπρεπε να το έχεις κάνει από την αρχή πριν το στήσεις για το... όχι, την επόμενη φορά θα το κάνω τέτοιο. Τα κορίτσια που παίρνουν στο Instagram, ξέρετε ποιες, μην παίρνετε σας παρακαλώ τέτοια ώρα. Ωραία, οπότε εκεί δεν έχεις εικόνα.
Πάρε από εδώ. Όχι, έχω εικόνα εδώ πέρα. Ναι, έχω εδώ. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, άρα να κλείσω το OBS γιατί δεν χρειάζεται. Όχι. Το OBS δεν κάνει streaming. Εδώ είμαστε. Ορίστε. Ωραία. Εντάξει. Μια χαρούλα. Καλησπέρα. Κρίμα, γιατί ήθελα να βάλω τώρα τα παιδιά μέσα. Ήθελα να βάλω τον Νίκο και τη Βούλα να τους γνωρίσετε. Ναι, μωρέ, αλλά για κάποιο λόγο δεν μου το σηκώνει. Δεν ξέρω τι πρόβλημα υπάρχει. Ωραία. Ωραία. Επιφυλασσόμεθα για την Κυριακή για αυτό που λέμε να κάνουμε. Α, ναι. Μπας το καταφέρουμε να το κάνουμε την Κυριακή τελικά. Ναι. Λοιπόν, την Κυριακή, μετά από... Στην Εκκλησία σε οδηγεί. Ναι, μετά από την κάθε πρεμιέρα που θα κάνουμε κάθε Κυριακή, θα μπαίνουμε και μετά live να μιλάμε για την πρεμιέρα. Δεν θα το παρακάνουμε όμως, καμιά ωρίτσα, ξέρετε Ναι, εσείς. γιατί η πρεμιέρα της Κυριακής που έρχεται είναι 2 ώρες και 13 λεπτά. Ναι, είναι αυτό μεγάλη το επεισοδιάκι, θες να το κάνει επεισοδιάκι, είναι αρκετά μεγάλο, παιδιά. Είμαστε 2 ώρες και. Ναι. Αλλά να εξηγήσω θεωρώ κάτι. ότι αξίζει. Θα πω κάτι. Όλο αυτό, γιατί το έχουμε πέσει. Ναι, ήταν να πάμε στη Βούλα και στον Νίκο απόψε και να κάτσουμε εκεί πέρα και να κάνουμε το live από εκεί. Αλλά εδώ πέρα ρίχνει καρεκλοπόδαρα. Όταν λέω καρεκλοπόδαρα, ρίχνει καρεκλοπόδαρα, παιδιά. Και δεν μπορούσαμε να φύγουμε να πάμε. Και είπαμε να μπούμε μαζί. Μέσω OBS. Λοιπόν, το OBS σήμερα αρνήθηκε. Όχι, δεν έχει μόνο το OBS. Το YouTube έχει το πρόβλημα. Εντάξει, ναι, ήταν το θέμα γιατί το έχεις φτιάξει ήδη. Ναι. Και μετά έκανες τις ρυθμίσεις τις οποίες δεν τις δέχτηκε. Μπράβο. Εν τω μεταξύ το είδες το κλείσιμο μηχανικό που έκανε. Ναι, άνοιξε, κλείσε. Ναι, έχει bug, λέει το YouTube. Το Έχει YouTube bug. το κάνει. Έχει bug. Έχει bug. Πάρω να πειρούν να τους το βγάλω το μάτι. Ναι, λοιπόν, και το YouTube, όχι το OBS. Το OBS δουλεύει μια χαρά. Το YouTube ήταν το πρόβλημα. Άρα δεν μπορούσα να βάλω τα παιδιά και γαμώ. Όταν προσπαθώ, παιδιά, από τι ώρα προσπαθώ να τα φτιάξω όλα αυτά? Από τις 7 η ώρα. Ναι, έκανα 2 ώρες τώρα περίπου. Λοιπόν, καλησπέρα σε όσους μπαίνουν. Σήμερα ήταν να πούνε και τα παιδιά που θα συζητάγαμε για το επεισόδιο. Θες να δω άμα είναι να το πάρω από εδώ? Δεν πάει από εκεί. Όχι, δεν είμαστε μέσω OBS, είμαστε μέσω YouTube. Ναι, όχι, ήθελα να πας, μπορούσα να το πάρω από εδώ να στο φέρω δεν πιο είναι, κοντά σου. δεν πειράζει. Θες το κινητούλι μου? Όχι, μια χαρά είμαι. Ακατάδεκτος. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα σε όσους μπαίνουν. Τα φιλιά μου. Γεια σου, Αναστασία μας. Στη Στεφανία, στη Βάλεν, στο Σικ, στη Λούμη, στον Παναγιώτη. Στο Μάκη, στη Ζουζουνέλα, ναι. Ποιον άλλο, στο Σικ, στο Σπύρο. Στο Μάκη. Ζωγραφιά, όλους. Στον Παναγιώτη, στη Βάλεν. Σε όλους. Είναι και ο Νίκος εδώ. Ποιος Νίκος? Ο δικός μας. Μάριον, καλησπέρα. Τι κάνεις, πώς είσαι? Η Μάριον είναι από την Κέρκυρα. Η Μάριον ήρθε από την Κέρκυρα και ήρθε και με είδε το κορίτσι. Ναι, το κορίτσι. Ναι. Καλησπέρα και στον Κώστα. Καλησπέρα. Καλησπέρα στον Brain. Μπράβο. Ο Brain ήτανε. Brain. Δεν ξέρω, γιατί προσπάθησα να μπω μέσα, αλλά δεν είδα. Έχει μόνο μια φωτογραφία. Καλησπέρα, Brain. Λοιπόν, Brain, δεν ξέρω αν τα άκουσες πριν. Ναι. Μπορεί να φάνηκε ότι σε έκραζα, δεν έκραζα, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, επειδή καλά το είπες ότι όντως ο ήχος δεν ήταν καλός και ότι όντως ο ένας πάταγε στον άλλον, sorry που επαναλαμβάνομαι, απλά δεν ξέρω αν τυχόν το άκουσες, ήταν το εξής. Ότι την έρευνα που κάναμε, καταρχήν είναι ένα πρώτο βήμα ξανά που κάνουμε μαζί με την Κατερίνα και σε όλο παιχνίδι, σε όλο το παιχνίδι. Ναι, όχι σε όλο παιχνίδι. Σε όλο το παιχνίδι. Είναι και ο Νίκος μαζί με τη Βούλα που είναι τώρα εδώ πέρα στο chat. Λοιπόν, μπήκαμε μόνο με ένα κινητό στο χέρι. Δύο κινητά. Λοιπόν, και ούτε μικρόφωνο, ούτε τίποτα. Το οποίο επιφυλασσόμεθα. Το επόμενο επεισοδιάκι που έρχεται τώρα την Κυριακή ο Σονούπο, μπες δες, καμία σχέση το ένα με το άλλο. Δεν θα δεις high-end εικόνα και 4K και 8K και τέτοια, αλλά είναι σαφώς καλύτερα. Απλά, αν θες, σε παρακαλώ, πες μου αν είσαι ο brain ή e-brain, για να ξέρω πώς μιλάμε. Ναι. Μπράβο. Λοιπόν, καλησπέρα, Άλγη μου. Και σε αυτό το επεισόδιο που έρχεται την Κυριακή, που είπαμε ότι είναι 2 ώρες και 1 τέταρτο,
Είναι μεγάλο επεισόδιο. Να ξέρετε ότι στα επεισόδια μας δεν έχουμε uncut. Θα τα βλέπετε όλα. Και το χαβαλέ μας. Ξαναπες το. Τι είπα? Δεν έχουμε uncut. Θα τα βλέπετε όλα έτσι όπως είναι. Όχι. Ξαναπες το. Όχι. Ο κόσμος ξέρει ότι έτσι μιλάω. Έτσι δεν είναι, κόσμε? Έτσι δεν είναι οι άνθρωποι. Ότι έτσι δεν μιλάει η Κατερίνα. Η Σωρίλου. Έτσι μιλάει. Λοιπόν. Είναι uncut. Ορίστε. Είναι Ναι, uncut. πολύ λίγα πράγματα. Κόβουμε Θα μόνο δει- και μόνο για να μην κάνει τις μεγάλες κοιλιές. Έτσι. Θα δείτε και το χαβαλέ. Θα δείτε να μιλάμε. Θα δείτε και τον τρόμο, γιατί τρομάξαμε κάποια Εντάξει, πράγματα. ήταν μία απ' όλα. Είχε. Λοιπόν, θα τα δείτε όλα αυτά. Δεν έχει, πώς το λένε, να είμαστε στημένοι. Είμαστε μπαμ, αυτό που βλέπετε, όπως είμαστε. Όχι, TikTok δεν ανοίξαμε. Άλκη μου, δεν ανοίξαμε TikTok. Ναι, δεν άνοιξα TikTok καθόλου. Εντάξει, λίγο υπομονή, παιδιά, την Κυριακή είναι. Βέβαια, Κυριακή την ψιλοκαίμε λόγω τριημέρου. Μπράβο. Εντάξει, δεν πειράζει, θα έχει ο κόσμος να βλέπει. Θα έχει να βλέπει. Λοιπόν, θέλεις να μιλήσεις λίγο για το επεισόδιό μας? Όχι. Όχι αυτό που έρχεται την Κυριακή. Αυτό που κάναμε. Αυτό που κάναμε για τα μεταλλεία, τι είδαμε, πώς ήτανε, πού ήτανε, δηλαδή, πώς επιβιωθήκαν οι ιστορίες. Κοίτα, λοιπόν, καταρχήν, είναι ένα μέρος το οποίο αν περάσεις απ' έξω, θες δεν θες, βγάζει μάτι. Ναι. Έτσι. Κάτσε Είναι να βγει έξω στην σκύλα. κυριολεξία μπροστά στο δρόμο. Λοιπόν, ήταν ένα μέρος το οποίο γενικότερα το είχα δει αρκετό καιρό τώρα. Καλησπέρα Παντσί, αν το πω σωστά. Και γενικότερα μέτρο για αυτό το μέρος, να πάμε να το δούμε. Λοιπόν, τέλος πάντων δεν είχε ταιριάξει μέχρι τώρα και στην πρόταση το τι κάνουμε, πώς κινούμαστε τέλος πάντων για αρχή, για να πάρουν και την πρώτη κρυάδα κιόλας και το ζεύγος το οποίο είναι μαζί μας, θεωρήσαμε ότι ήταν πάρα πολύ καλά να πάμε εκεί, σε αυτό το μέρος. Λοιπόν, και πραγματικά ήμασταν με 2 κινητά, 2 προβολάκια της πλάκας, χωρίς powerbank, χωρίς τίποτα. Ενώ είχαμε μαζί μας μικρόφωνα, δεν φιλοτιμηθήκαμε καθόλου να τα βάλουμε σε λειτουργία, μα καθόλου όμως. Λοιπόν, και ξεκινήσαμε και κάναμε την ερευνήτσα μας, Ναι. μαζί με τα παιδιά. Τα οποία στα παιδιά Λοιπόν, ήταν η πρώτη τους φορά, δεν είχαν ξανακάνει ποτέ Ναι, έρευνα. δεν έχουν ξανακάνει. Ήτανε Παρόλο σαν- που παρακολουθούν, κάνουν, δείχνουν, Ναι. έχουν τις συμπάθειες τους, τις αντιπάθειες τους και τα σχετικά. Αλλά δεν είναι με την έννοια των ερευνητών, τέλος πάντων, ή των ανθρώπων οι οποίοι πάνε και την ψάχνουν έτσι. Ναι. Λοιπόν, οπότε μπήκαμε σε αυτό το χώρο, ξεκινήσαμε. Στην αρχή, επειδή ήμασταν αργά το απόγευμα τέλος πάντων, την ώρα εκείνη που πήγαμε, θελήσαμε να πάμε λίγο όσο κρατάει η μέρα, να δούμε λίγο πού θα κινηθούμε, πού θα πατήσουμε και τα σχετικά. Λοιπόν, το μέρος μπορείς να πας, μπορείς να κινηθείς σχεδόν παντού. Αυτή ήταν η αλήθεια. Από εκεί και μετά, εντάξει, λόγω ότι δεν είχαμε εξοπλισμό μαζί μας και ειδικά στο θέμα του φωτισμού, είχα προτείνει σε όλο τον κόσμο ότι καλό θα ήταν να κάτσουμε μόνο σε κανένα 2 σημεία να κάνουμε έτσι λίγο μια έρευνα. Το οποίο το ένα ήταν το επάνω το μέρος, το οποίο εμένα μου είχε κάνει πάρα πολύ εντύπωση. Εμένα μου χτύπησε πολύ αυτό το μέρος. Και μετά το άλλο το βολικό, το οποίο άρεσε και στην Κατερίνα και στη Βούλα, νομίζω και στον Νίκο. Ναι. Άρεσε και στους τρεις τους. Ήταν το δωμάτιο αυτό το οποίο βλέπετε εσείς για αρχή. Αυτό βρίσκεται στο ισόγειο. Είναι ένας χώρος κάτι μεταξύ σαν αναμονής, με εκδοτήρια, με τελωνείο, με κάτι τέτοιο θυμίζει. Κάτσε μόνο μαλάκα από εδώ. Φύγε από εδώ, ηλίθεια. Λοιπόν, κάτι τέτοιο θυμίζει. Φύγε! Φύγε. Πήγαινε κάτι στη θέση σου. Θες να πάμε έξω? Με γραφείς. Δεν να σε βγάλω έξω. Ναι, αλλά τις κάνεις πολύ τα χατήρια. Έλα μωρέ. Τις κάνεις πάρα πολύ τα χατήρια. Τι βλέπεις πώς είναι μια ζουζουνίτσα.
Φλαμμένο είναι. Ναι. Ένα άδειο κεφάλι με πόδια είναι. Ναι, μωρέ, πάμε, γιατί θα μου τα Λοιπόν, ρίχνεις. κάτσα, μην με σκουντάς κιόλας, κυρά μου. Λοιπόν, Έλα εδώ. οπότε ξεκινήσαμε, κάναμε εκεί πέρα την ερευνούλα. Εκεί φάγαμε καμιά ωρίτσα, μία μισή περίπου. Μετά ανεβήκαμε πάνω και αυτό ψιλοτρέχοντας κιόλας. Καθαρά και μόνο γιατί έβλεπα ότι ο φωτισμός θα μας πρόδιδε. Οπότε ανεβαίνοντας πάνω και κάνοντας την έρευνα σε αυτόν εκεί το μεγαλούτσικο το χώρο τέλος πάντων το οποίο έχει, εκεί θεωρώ ότι μας έδωσε λίγο πιο η ιστορία του τόπου. Όχι τόσο πολύ του συγκεκριμένου χώρου. Δηλαδή αυτό το οποίο συνηθίζει να κάνει η Κατερίνα που κάνει την ενδότοπη διέλευση δεν ήταν τόσο πολύ του χώρου του συγκεκριμένου, αλλά ήταν της ευρύτερης περιοχής. Σαν άρχισε σιγά σιγά να μας λέει για την ιστορία σε γενικές γραμμές και κάποια άσχημα πράγματα. Σε αυτό το σημείο δυστυχώς κόψαμε 3-4 πραγματάκια τα οποία είπαμε, γιατί δεν είναι για να ακούγονται αυτά για το YouTube. Και με αυτή την αφορμή κιόλας ξεκίνησε πλέον αυτή η παρέα. Κατερίνα, Νίκος, Βούλα, Στέλιος. Εγώ και η Κατερίνα, έτσι, παιδιά. Εσύ και... παιδιά, σκότωσες. Παιδιά, στην αρχή του βίντεο και το κόψε. Αυτό θα βγει bloopers, θα το δείτε. Το κόψε ο Νίκος. Λέω, είμαστε εδώ, εγώ, η Κατερίνα. Είμαστε εδώ, εγώ και όλοι οι άλλοι. Εγώ και όλοι οι άλλοι. Λοιπόν, αλλά από χρόνια πολλά. Ναι, χρόνια πολλά. Δεν τις είπαμε. Νομίζω ότι τις είπα χρόνια πολλά. Νομίζω σου είπα χρόνια πολλά, Αναστασία. Έτσι, εγώ, εαυτός μου, η Κατερίνα και η Σωρίλος. Me, myself and I. Η Σωρίλος. Από εδώ και πέρα της θα πηγαίνει. Λοιπόν... Με ποια λογική? Περίμενε. Κάτσε γιατί τον παίρνει ο Νίκος. Έλα, συνάδελφε. Α, περίμενε. Είσαι ήδη σε ανοιχτή ακρόαση. Πρόσεχε τι λες, Το βίντεο ξεκίνησε ως εξής. Εμένα με ξέρετε, μετά το άλλαξε. Είμαι εγώ. Και μετά το ξανάλλαξε και είπε πάλι είμαι εγώ, ο Στέλιος, η Βούλα και ο Νίκος. Είμαι εγώ η Κατερίνα. Εντάξει. Ωραία. Για να το λέμε σωστά. Μπορείτε να συνεχίσετε το live σας σαν να είμαστε εκεί. Ευχαριστώ πολύ. Και μετά από αυτή την ευχάριστη... Παναγία μου. Και που λέτε, μετά από αυτό το επεισοδιάκι, ξεκινήσαμε πλέον παρεΐτσα να κάνουμε αυτές τις έρευνες. Παρεπιπτόντως, αυτό το παλικάρι μας ο Νίκος, με τη βοήθεια της Βούλας, πρέπει να τα λέμε αυτά γιατί τρώμε παντόφλα, λοιπόν, είναι το παλικάρι μας το καλό, το οποίο έχει επιμεληθεί στο κόψε ράψε, στα εφέ, στους ήχους, όχι τους φτιαχτούς τους ήχους, το ανάγκη στο βίντεο. Η δε Κατερίνα από εδώ έχει κάνει μουσική. Στίχους και μουσική. Στίχους. Εγώ πάω μόνο φιλική συμμετοχή που και που κάνω καμιά έρευνα. Εκτός από αυτό ο Νίκος μας... Νίκο, για γράφτο αυτό εκεί που ξέρεις εσύ, για γράφτο εκεί πέρα κάτω, να το δει ο κόσμος. Στο Instagram. Ο Νίκος μας, λοιπόν, ναι, είναι ο άνθρωπος ο οποίος βγάζει τα μάτια του και τα δάχτυλά του για να φτιάχνει μηχανηματάκια. Φτιάχνει συσκευές. Το οποίο, για να μην παρεξηγηθόμεθα, αυτό που λέμε ότι φτιάχνουμε είναι ότι παίρνει όλα τα ανταλλακτικά, τα συναρμολογεί και φτιάχνουμε το δικό μας εξοπλισμό. Ο οποίος ο δικός μας εξοπλισμός, μπορούμε και να το αποδείξουμε αυτό, δεν υπάρχει κανένα απολύτως κόλλημα,
δεν είναι ούτε με τηλεχειριστήρια, Ούτε με μαγνήτες. ούτε με μαγνήτες, ούτε με τίποτα. Είναι σαν αυτά του εμπορίου, έτσι, δεν πολύ διαφέρουν, απλά είναι δικιά του κατασκευή. Ναι. Αυτό. Παιδιά, είναι δικιά του κατασκευή. Παίρνει το οτιδήποτε. Ναι, καλά το λέει ότι όταν ετοιμάσουμε διάφορα, να είναι ολοκληρωμένα, να είναι σωστά, Ναι. γιατί τώρα μπορεί να δείτε και κάτι ατσούμπαλο, γιατί πριν τα βγάλουμε και πριν τα προωθήσουμε γενικότερα, πρέπει να τα δοκιμάσουμε κιόλας, έτσι, και άμα δεν τα δοκιμάσουμε στις πλάτες μας, Ναι. δεν γίνεται. Ήδη από όχι αυτή την έρευνα Κάτσε που λίγο. μας έρχεται, θα πέσει η κάμερα και το λάπτοπ μαζί. Δεν πέφτει το λάπτοπ, η κάμερα. Ήδη. Μίλα στον κόσμο, εγώ Από είμαι το εδώ. επόμενο επεισόδιο, όχι αυτό που μας έρχεται την Κυριακή, από το επόμενο, θα δείτε τις συσκευές που έχει φτιάξει ο Νίκος. Που έχει κάτσει ο Κακομοίρης, δουλεύει, και η Βούλα μαζί. Και έχουν μωρά. Έχουν 2 μωρά, Μια διδυμάκια. 2 διδυμάκια 5 μηνών, 6 μηνών. Και κάθονται τα παιδιά, κάνουν το μοντάζ. Κάθονται τα παιδιά και φτιάχνουν συσκευές. Μιλάμε ότι μπορεί να κάτσει μέχρι τις 3 η ώρα ο Νίκος να φτιάξει συσκευή και να πάει για δουλειά στις 6. Τι? Λέει για το Σταύρο. Ο Σταύρος. Ναι, ο Σταύρος είναι το πρώτο μας πείραμα. Ναι, παιδιά. Το πρώτο μας ναι, συγγνώμη, επέτρεψέ μου Νίκο να το λέω στον πληθυντικό. Λοιπόν, είναι το πρώτο μας πείραμα, οπότε έπρεπε και εμείς να κάνουμε την καλή και το βαφτίσαμε και τον έχω ονομάσει Σταύρο. Ο οποίος Σταύρος, όχι δεν θα πω τι είναι. Όχι, δεν θα πεις, Δεν θα πω. το δούμε. Πήραμε πράγματα δικά μου που είχα εδώ στο σπίτι. Ναι, έχει γίνει πολύ αλχημία. Έχει γίνει πολύ αλχημία. έτσι. Στέλιο, πολύ ωραία μπλούζα. Τους αρέσει η μπλούζα σου? Ναι, φτερωτός είναι, δεν ξέρω αν φαίνεται. Φαίνεται. Ναι. Λοιπόν, Παναγιώτη, ευχαριστώ για την μπλουζίτσα. κάτι θες να με ρωτήσεις? Τι θες να με ρωτήσεις, παιδί μου? Καλησπέρα και στο Χέρμες. Καλησπέρα, Τώρα Χέρμες. τον είδα και αυτόν. Λοιπόν, βέβαια, οι Νέμεσες, για να πούμε τώρα λίγο για αυτά τα πράγματα στο επεισόδιο. Κάτω που ήμασταν, κοίταζα την κάμερα εγώ, κάτω που ήμασταν, εκεί μπροστά το παράθυρο ήταν κισές. Για μένα φάνηκε σαν κισές, σαν να είναι λογιστήριο, σαν να είναι κισές να πηγαίνουν τα χαρτιά κτλ. Εν τω μεταξύ είχαμε πολλά ξένα ονόματα μέσα από τον GhostTube. Η αλήθεια είναι ότι στην αρχή μπερδευτήκαμε και νομίζαμε ότι ήταν κουζίνα ή Εγώ μαγειρίο, κάτι Εγώ τέτοιο. μπερδεύτηκα γιατί φαινόταν λες και Ναι. σερβίρει στο φαγητό. Γιατί είχε πολλές πόρτες, ρε παιδί μου, και νόμιζα ότι σερβίρει στο φαγητό. Αλλά δεν είχα δει εγώ το σκοτάδι μέσα. Μέσα από το σκοτάδι, δεν είχα δει μέσα από το σκοτάδι. Και ήταν άδειο το δωμάτιο. Και λέω, οκ. Και λέει η Βούλα ότι πρέπει να είναι γραφείο. Και όντως, αν το βάλεις κάτω και το κοιτάξεις, είναι γραφείο που πρέπει να ήταν κισές, να περνάγανε από μπροστά, το γραφείο της υποδοχής δηλαδή. Και περνάγανε Ναι, από γραφεία μπροστά, κινήσεως, κάτι μπράβο. τέτοιο πρέπει να Και είναι. δίνανε τα χαρτιά, ήταν λογιστήριο, δεν ξέρω τι ήταν. Δηλαδή το ένιωθες ότι ήταν χαρτούρα. Εν τω μεταξύ μας δώσουν πάρα πολλά ξένα ονόματα. Πάρα πολλά. Σε σημείο που μην ξεχνάμε ότι από εκεί... Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ, Ντεντράκ. Λοιπόν, Καλά, το μέρος αυτό είναι για Περίμενε. να ξαναπάμε κάποια στιγμή πάλι. ναι. Ωραία. Λοιπόν, Τώρα εσύ γιατί πατάς κουμπάκια. ποιος πέταξε? Έφυγε από μένα η ρετσινιά και ήρθε σε σένα. Όχι, πατσά κουμπάκια. Λοιπόν, να πω ευχαριστούμε. Λοιπόν, τι έγινε τώρα? Εκεί κάτω ένιωθες ότι απλά πέρναγε κόσμος. Ήτανε busy, πέρναγε. Δηλαδή έβλεπες κόσμο. Έβλεπες το 1947 που ιδρύθηκε το μέρος. Έβλεπες στρατιώτες μέσα, ξένους,
γιατί ήταν και αμερικάνικο, ήταν και γαλλικό, νομίζω, η βάση του, κάτι στα γραφεία, γαλλικά και αμερικάνικα. Εν τω μεταξύ μας έδωσε και γαλλικά ονόματα. Απλά δεν θυμάμαι με ποια σειρά πήγε. Νομίζω πρώτα ήταν γαλλική εταιρεία, μετά την πήραν Αμερικάνοι. Μπράβο. Ή πρώτα Αμερικάνοι. Αλλά νομίζω πρώτα γαλλική ήταν. Νομίζω. Λοιπόν, εγώ έχω κάνει και έχω υποσχεθεί ότι σε όλα τα μέρη που θα πηγαίνουμε. Έλα, ρε, ο Κλέαρχος είναι. Μπράβο. Ο The Dark. Ο Κλέαρχος είναι. Ναι. Okay. Λοιπόν, έχω υποσχεθεί ότι από εδώ και πέρα, εγώ προσωπικά σαν Κατερίνα, σε όλα τα επεισόδια που θα κάνουμε, θα υπάρχει αρχή, θα υπάρχει μέση, θα υπάρχει τέλος και θα υπάρχει εξήγηση της ιστορίας. Και αυτό που νιώσαμε εμείς, αλλά και αυτό που υπάρχει εκεί έξω. Ναι, εφόσον είναι υπαρκτό, έτσι. Μπράβο. Εφόσον υπαρκτό. Λοιπόν, να μπορέσω να σας δώσω, να κλείνει κάθε έρευνα και να κλείνει σωστά. Γιατί έτσι πρέπει. Εγώ δεν μπορώ να αφήνω να υπάρχουν κενά. Μ' αρέσει να κλείνω τον κύκλο. Και αυτό θέλω να κάνω κάθε φορά που κάνουμε έρευνα. Λοιπόν. Σε διακόπτω. Ο Κλέαρχος, ναι, ο The Dark, ναι, ήθελε να στείλει δώρο. Ναι. Λοιπόν, και του γύρισε σε εκείνο. Μοιράζουμε ρε, έτσι τα έχουμε εμείς. Τι είπα, καμιά φρίκη του Εγώ το στείλα. Μπορεί να το στείλεις και εσύ όταν πάτησες τα κουμπάκια. Πάτησα. Τι πάτησα ρε παιδιά. Τώρα το πάτησες. Ό,τι να είναι. Ωραία. Μπορείς να το ξαναπατήσεις, Κλέαρχε. Ξαναμπες, θα πάρεις κι άλλο δώρο. Μπορείς να το ξαναπατήσεις άμα θέλεις. Λοιπόν. Συγγνώμη. Μπορείς να το ξαναπατήσεις. Λοιπόν. Και αφού έχουμε και λέμε το γραφείο, εκεί πέρα κίνησης, γιατί γραφείο κίνησης ήτανε. Πήγαινε, έρχονταν κόσμος, έβλεπε στρατιώτες. Εγώ έβλεπα στρατιώτες μπροστά μου. Ανεβαίνοντας βέβαια πάνω, όταν ανεβήκαμε, γιατί αυτό που μου έδωσε το κάτω, δεν μου έδωσε κάτι wow, ότι όντως έγινε κάτι πολύ wow εκεί κάτω. Ότι υπήρχαν άνθρωποι που μείνανε, που ήταν άστεγοι, που μπορεί να ήταν users, όπως λέμε. Ναι, και αυτό το ένιωσα εκεί κάτω. Γιατί μετά είδαν τα παιδιά κάτι σύριγγες κάτω στο πάτωμα. Λοιπόν, γιατί μας είπανε προσέχτε που πατάτε και τα λοιπά. Λοιπόν, ανεβαίνοντας πάνω, πριν ξεκινήσουμε την έρευνα, στην αρχή, ανεβαίνοντας πάνω μαζί με τη Βούλα και τον Νίκο, ο Στέλιος είχε πάει γύρω-γύρω από το χώρο, ξαφνικά μας ήρθε κάτι καμένο, σαν ξύλο καμένο. Το οποίο βγαίνω έξω του παράθυρο και φωνάζω τώρα εγώ. Στέλιο! Από το παράθυρο. Έπιασε τίποτα φωτιά εδώ γύρω? Και φωνάζει ο Στέλιος από κάτω από το building. Όχι, μου λέει. Δεν μυρίζω κάτι. Δεν βλέπω καμιά φωτιά. Και να αρχίσει να μας μυρίζει πολύ έντονα ξύλο καμένο. Λοιπόν, ξαφνικά έφυγε. Αυτό ήταν μια λούπα. Μπήκαμε σε ένα χώρο, σε ένα timeline που λέω εγώ. Μια επανάληψη. Ναι, ένα αποτύπωμα. Μετά, όταν αρχίσαμε να κάνουμε την έρευνα, άρχισε και βάθαινε λίγο το θέμα, το οποίο μας επιβεβαίωσε, γιατί πιάσαμε ένα κοριτσάκι, το οποίο το είχαν κακοποιήσει, το οποίο το είχαν πνίξει μες στη θάλασσα. Αυτό μας έβγαλε πάρα πολύ. Και είπε και ο Στέλιος ότι ήταν πολλά παιδάκια εδώ. Θυμίζεται γύρω από το Λαύριο ότι είναι πολλά παιδάκια που έχουν εξαφανιστεί και τα λοιπά. Το είπες εσύ μες στο βίντεο αυτό το πράγμα. Ναι, αλλά το κόψαμε. Ναι. Και μας επιβεβαίωσε και η Νέμεσης, η κοπέλα που είδε το βίντεο, που είναι από την περιοχή, ότι όντως αυτό έχει γίνει. Ότι είπε πολλά παιδιά έχουν χαθεί, πολλά κοριτσάκια. Ναι, μας είχε δώσει και άλλες πληροφορίες. Πολλές πληροφορίες, πάρα πολλές πληροφορίες. Μην πατάς κουμπάκια, Στέλιο. Κατερίνα, ναι. Έχεις αφήσει ανοιχτά τα notification, δεν σου φταίω. Ωραία, δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό τώρα. Μπορείς, delete το χρήστη. Delete εσένα θα κάνω. Είναι από την Αμερική αυτά. Εγώ τι θες να κάνω? Τι να τα σβήσω. Τι είπες Αμερική. Αν θέλετε, μπαίνετε στο Oracle Whisper, στο προφίλ,
Έχει κάνει publish κάποια βιντεάκια η Κατερίνα από Αμερική. Λοιπόν, Περίμενε. turn off notifications for Facebook. Ορίστε, μπράβο, Στέλιο μου. Επειδή πατάς όλα τα κουμπάκια, μην πατάς πολλά Delete. κουμπάκια. Λοιπόν, ναι, όντως, Βούλα, εμείς το καταλάβαμε. Η Βούλα είναι η γυναίκα του Νίκου. Λοιπόν, μπήκαμε και το καταλάβαμε αυτό. Και η Νεκταρία που δεν είναι... και η Νεκταρία είναι από το Λαύριο. Ναι, όντως έτσι είναι και εγώ από το Λαύριο είμαι. Άρα επιβεβαιώνεται αυτό που νιώσαμε. Αυτό που νιώσαμε αρχικά, αυτό που πήραμε από τις απαντήσεις από ένα ghost tube και ένα spirit box, spirit talker, γιατί δεν είχαμε συσκευές, παιδιά. Ένα spirit box, ένα τέτοιο και ένα EMF. Και το καμπανάκι. Και το καμπανάκι. Αυτό. Που το καμπανάκι, παιδιά, ήταν χαλασμένο. Εγώ πήρα το χαλασμένο καμπανάκι. Λοιπόν, Το διορθώσαμε. το φτιάξαμε όμως το καμπανάκι. Το αλλάξαμε καμπανάκι. Και αυτό που λέμε περί επιβεβαίωσης της ιστορίας και τα σχετικά, πραγματικά, ναι, σας πρόχνω σε αυτή την κατάσταση. Δείτε το επόμενο. Ναι. Δείτε το επόμενο. Και κοιτάξτε το μέχρι το τέλος κιόλας. Δείτε το μέχρι το τέλος. Γιατί έχουμε βάλει κάτι σαν τίτλοι τέλους. Το είπα σωστά. Το οποίο μιλάμε για την ιστορία και όντως επαληθεύονται κάποια πραγματάκια. Αν τυχόν έχετε όρεξη δηλαδή, δείτε το όντως μέχρι το τέλος. Ναι. Μισό λεπτάκι. Ναι, και στην περιοχή είναι και το πρώτο θέατρο της Ελλάδας. Το οποίο στο συγκεκριμένο θέατρο είχε φέρει η Κατερίνα κάτι Αμερικάνους και τους έκανε αρχαιοελληνική τελετή, τέλος πάντων. Όχι τελετή. Πώς το έχεις πει, Κατερίνα? Πότε? Τότε με τους Αμερικάνους. Τους έκανε αρχαία ελληνική τελετή. Ναι, τι? Τι ήταν αυτή όμως? Ήταν ο Grant Wilson. Όχι ρε εσύ, Ποιος? δεν μιλάω για αυτό. Τι? Τι είδος ήτανε? Τι είδος τελετή? Ναι. Ήταν μια προσφορά στη Θεά Δήμητρα. Μπράβο, προσφορά. Και στην Ναι. Περσεφόνη. Άρα τέλεση, όχι Για τελετή. μια τελετή ήταν κανονική. Και ήταν προσφορά στη Θεά Δήμητρα, γιατί πιο κάτω είναι και περίμενε, κόλλησε το μυαλό μου, ένας ναός της Θεάς Δήμητρας. Πιο πίσω. Ναι, πιο πίσω. Αλλά το έκανα εκεί γιατί δεν μπορούσα να πάω στην πηγή στην Ελευσίνα, στο αρχαιολογικό χώρο. Απαγορεύεται να κάνεις τέτοια τελετή. Εντάξει, ναι. Λοιπόν, πλυντήρια μεταλλευμάτων δεν έχω δει που είναι αυτό, ρε φίλε. Δεν έχω δει που είναι. Και λογικό να υπήρχαν πλυντήρια μετάλλων εκεί πέρα. Αλλά δεν έχω δει καν που είναι. Εν τω μεταξύ, Θα το αυτό ψάξω, που ναι. λέει η Βούλα, ναι παιδιά, το επόμενο επεισόδιο, η στίχη και το τραγούδι, η μουσική που έγραψα, έκατσε ακριβώς πάνω στο βίντεο, ούτε τέτοιο να το είχα, παραγγελιά. Ούτε παραγγελιά, χωρίς να έχω δει βίντεο, χωρίς να έχω δει τίποτα. Έγραψα και με το που έβαλε την εισαγωγή ο Νίκος, έκατσε το τραγούδι, μπαμ. Τέτοιο συγχρονισμός, ποτέ ξανά. Δεν νομίζω ότι θα μπορέσω να ξαναγράψω τέτοιο συγχρονισμό. Παναγιώτη μου, βγάλ' το από μέσα σου, αγόρι μου. Σε βλέπω να βασανίζεσαι. Με τα πρέπει και με τα δεν πρέπει. Βγάλ' το. Λοιπόν, Παναγιώτη, κάνε την ερώτηση σου, αγόρι μου. Εδώ, γι' αυτό είμαστε εδώ πέρα. Να κάνουμε ερωτήσεις, να δίνουμε απαντήσεις. Πες μου. Μαράκι μου. Τα πλυντήρια, λέει εκεί, λέγονται ότι ήταν αστραπίλες. Ναι, γι' αυτό λέμε τώρα. Γι' αυτό Μα λέμε. δεν πήρανε. Θα το κοιτάξω. Γιατί έχω γνωστούς στην Κερατέα. Θα δω αν μπορώ να βρω πληροφορίες. Δεν πήρανε από το ναό της Αθηνάς. Θυμάσαι στο Μετάλλων που είχαμε πάει και είχαμε κάνει έρευνα. Στο Μεταλλουργών. Και είχαμε κάνει έρευνα και ο ναός εκεί πέρα, η εκκλησία την είχαν κλείσει μόνο και μόνο γιατί είχαν πάρει μάρμαρα από το ναό της Αθηνάς και χτίσανε την τράπεζα, την Αγία Τράπεζα. Άκρως απαγορευτικό. Πες το, Μαρία. Λέγεται Ιεροσυλία. Λέγε, Μαρία. Ναι. Σε ευχαριστώ, ζωγραφιά μου. Σήμερα ρωτάτε ό,τι γουστάρετε.
Ό,τι θέλετε. Γι' αυτό είμαστε. Θα ήμασταν περισσότερο εργαμότα, αλλά... Ναι, θα ήταν και τα παιδιά τώρα, αλλά στην επόμενη... Ξέρεις κάτι, όταν τελειώσω από εδώ, θα κάνω ένα private live. Έχω την εντύπωση ότι μέσα από το πρόγραμμα μπορείς Δεν να θα το κάνεις save. Δεν θα το κάνω από το YouTube. Θα μπω Discord με τα παιδιά. Θα ανοίξω το OBS. Θα φτιάξω ένα podcast και καλά, σαν private, και θα κάνω ένα live να δω άμα θα βγούμε. Okay. Αυτό. Okay. Υπάρχουν πάρα πολλά πλυντήρια να τελειώνουν στο μαραθώνα. Τι είναι τα πλυντήρια? Όταν βγάζεις τα ορυκτά, Ναι. πρέπει να τα ξεπλύνεις από χώματα και τα σχετικά, Ναι. και οτιδήποτε υπάρχει, τέλος πάντων. Ναι. Για να μπορείς να πάρεις όσο πιο, ας το πούμε, καθαρή ύλη μπορείς. Ναι. Για να πάει, Ναι. έτσι, στα καμίνια, όχι στην περιοχή, στα καμίνα, Ναι. να αρχίζει να λιώνεται, να λιώνει. θερμαίνεται, να λιώνει, τέλος πάντων, για να έχουν και εκείνοι πιο λιγότερο βρώμα. Όχι, όταν τελειώσω θα κάνουμε αυτό με το Discord, γιατί θα σκάσω, γιατί την Κυριακή πρέπει να μπούμε να μιλήσουμε. Δεν γίνεται, ζωγραφιά μου. Θέλει Discord, θέλει Zoom, θέλει StreamYard. Εγώ όταν το έκανα, επειδή έχω κάνει πολλά podcast στο εξωτερικό, στην Αμερική, το κάνεις με StreamYard. Είναι ό,τι καλύτερο το StreamYard, αλλά πρέπει να το πληρώσεις. Καλησπέρα στο χάος. Τι κάνουμε, πώς είμαστε? Καλησπέρα, χάος. Και αυτός μου έχει πει το όνομά του και πάλι δεν θυμάμαι. Ναι, το ξέρω. Όπου δεν τους θυμάμαι, ρε γαμώτο, δεν τους θυμάμαι. Λοιπόν, Για ηλικία δεν... ηλικία, είπες κάτι για την ηλικία σου? Ναι. Επίσης. Λέει η Ραφαέλα, τι θες να κάνεις, Κατερίνα? Θέλουμε να βγάλουμε δεύτερο και τρίτο παράθυρο μέσα από το YouTube, για να μπορέσουν κάποιοι, τέλος πάντων, να τους βγάλουμε σαν guest, να φαίνονται και Ναι, γιατί φάτσες. κάποια στιγμή, Να έχουμε ήχο εικόνα. κάποια στιγμή θα βγάλω και guests, κάποιους ανθρώπους που θα μιλάμε εμείς, θα τους κάνουμε ερωτήσεις, θα τους κάνουμε interviews, podcast, κανονικά. Podcast λέγονται, Ραφαέλα, podcast. Νεκταρία, ναι, παίζει αυτήν τη γαλλική εταιρεία να ήταν και στο χώρο εκεί πέρα που είχαμε πάει. Παίζει να είναι ίδια. Γιατί δεν μπορώ να πω όνομα. Θα σου πω, Λούμι μου, γιατί δεν το κάνω μέσω TikTok. Γιατί στο TikTok εδώ μπαίνει πιο πολλής κόσμος, είναι πιο ήρεμα τα πράγματα, γι' αυτό δεν το κάνω μέσω TikTok. Ναι, και εκτός από αυτό, μωρέ, να αρχίζουμε να τα μαζεύουμε πάλι σε ένα, γιατί αν τυχόν είμαστε οι μισοί στο TikTok και άλλοι μισοί στο YouTube, δυστυχώς προσέχουμε πιο πολύ το YouTube, παραμελούμε το TikTok. Εκεί είναι και κρίμα κιόλας. Ωραία. Η Ζουνέλα είναι που θέλω να πάμε να κάνουμε την έρευνα στην Αρτέμιδα. Σου έρχεται τηλεφώνημα, να ξέρεις. Και δεν είναι μόνο μία κούκλα που είναι δαιμονισμένη. Είναι πάρα πολλές. Μη δίνεις πληροφορίες. Είπα, θα τις πάρω όλες. Άστους να τους έχουμε εδώ πέρα, να το δουν, να το ευχαριστηθούν, να τους το παρουσιάσουμε σωστά, να έχουν, πώς το λένε, να έχουν να το χαίρονται. Δεν θα πάρω μόνο μία, θα τις πάρω όλες. Έλα, Παναγιώτη μου, ρώτα με ό,τι θες. Έλα, πάμε. Λοιπόν, ησυχία όλοι, να μιλήσω ο Παναγιώτης. Παναγιώτη, τον περιμένω μίλα. εδώ και ώρα. Λέγε. Λέγε, ρε. Περιμένω. Ρώτα. Να έρθεις όπου θέλεις, Μαρία μου. Ναι, και τη Μαρία θα την κάνουμε και γι' αυτό, επειδή θέλουμε να αρχίσουμε πρώτα με τους δικούς μας ανθρώπους, να δούμε ότι όντως βγαίνει και βγαίνει σωστά. Κοίτα, Ζουνέλα μου. Όχι, το δεύτερο μέρος το αφήνω σε σένα, ναι, Λέει, πάρ' τα όλα και το σπίτι μου. Ζουνέλα μου, θα έρθω εκεί να κοιμηθώ κάποιο βράδυ. Εκεί στην πηγή. Εκεί, στη μέση.
Θα πρέπει να τα μιλήσουμε λίγο με τη Ζουνέλα. Ναι, θα πρέπει ναι, να τα ναι, μιλήσουμε, ναι, να ναι, δούμε τι όπου, γίνεται και ναι. μαζί με το σύζυγο να κάτσουμε να τα βάλουμε όλα κάτω σωστά. Ναι, και καλά. γιατί τα παιδιά ήταν και κρυωμένα με γρίπη και τα λοιπά, γιατί ήταν να πάμε πιο νωρίς στο αυτό. Αν και θα προσπαθήσουμε να μην σας αφήσουμε με κενό. Θα βγάλεις το θηροειδή. Τελείως. Θα κάνεις και ιόδιο. Δεν θα κάνει υποχρεωτικά. Όχι πάντα. Δεν κάνεις πάντα. Σίγουρα. Κάτσε γιατί έχεις νούδι. Τι ήθελα να πω τώρα, κάτι πήγα να πω. Ναι, τον επόμενο μήνα, κάπου στα μέσα και μετά, θα προσπαθήσουμε να μην σας έχουμε με κενό. Αλλά ενδέχεται να έχουμε κάνα 2 εβδομάδες τουλάχιστον κενό, λόγω κάποιας επεμβασούλας που πρέπει να γίνει, οπότε θα είμαστε λίγο... Δεν έχω πρόβλημα να το πω στα παιδιά. Λίγο πιο Όχι λάσκα. τώρα αυτή την εβδομάδα. Ήταν να πω 3 του μηνός. 3 Τρίτου. Παναγιώτη μου, δεν βλέπω κάτι σοβαρό. Μην σε αγχώνει. Ούτε θα πειραχτούν οι φωνητικές σου χόρδες γιατί φοβάσαι, ούτε τίποτα τέτοιο. Όλα καλά θα πάνε. Στην αρχή λίγο θα τον ενοχλούν. Ναι, Στην δεν αρχή θα πειραχτεί. είναι... Αυτό που φοβάται ο Παναγιώτης αυτή τη στιγμή. 2 πράγματα φοβάται. Και το νιώθω. Φοβάται μην πειραχτούν οι φωνητικές χορδές Ναι, και δεν μπορεί να μιλήσει. άνθρωπος, ναι, εντάξει, Και μην του κάνουν καμία τραχιοτομή. Αυτά τα 2 φοβάται ο Παναγιώτης. Και το νιώθω, ρε παιδί μου, αυτή τη στιγμή, έτσι όπως μου τα γράφει. Ούτε το ένα θα συμβεί, αγόρι μου, ούτε το άλλο. Θα είναι μία ρουτίνα. Λίγο θα σε πιάσει παραπάνω το αναισθητικό, αλλά όλα καλά. Αν σε παρηγορεί, η μάνα μου είχε βγάλει 2 όζους θηροειδή, οι οποίοι πιέζανε τους πνεύμονες. Αν σου λέει κάτι. Ήταν τόσο μεγάλη. Λοιπόν, άργησε λίγο να επανέλθει η φωνή της και τα σχετικά, αλλά ήταν μια χαρά η φωνή της. Δεν επηρεάστηκε, δεν άλλαξε. Όχι, άλλαξε λίγο, αλλά δεν έγινε κάποια ζημιά και τα σχετικά. Το μόνο που κουσούρει, αν το πεις, το σημάδι το οποίο μένει στο λαιμό. Ναι, όχι, Παναγιώτη, δεν νιώθω. Μαλακίες, δεν νιώθω τίποτα. Δηλαδή, αν ήταν, ξέρεις ότι εγώ δεν έχω παροπίδες, τα λέω έτσι όπως είναι. Όσοι με ξέρουνε, τα λέω μπαμ. Άρα αυτό που βλέπω εγώ θα είναι καλά. Όλα καλά θα πάνε. Σου λέω, ούτε οι φωνητικές χόρδες θα πειραχτούν, ούτε θα χρειαστείς κάτι άλλο. Λίγο το αναισθητικό θα σε πιάσει παραπάνω, αλλά τέλος, όλα καλά. Όχι, δεν πρόκειται να πεθάνεις. Λοιπόν, εγώ τώρα, να πάμε λίγο σε μένα, ναι. Κοίτα, και αυτό να γίνει, εμείς επικοινωνία θα έχουμε, αδερφέ. Τι του λες, ρε, τι να του πω, αφού τον έχει πιάσει η χαζομάρα τώρα. Δεν θα πάθεις τίποτα, αγάπη μου. Μια χαρά θα είσαι. Λοιπόν, πάμε. Εγώ, παιδιά, ήταν να πω για χειρουργείο 3 Τρίτου. Να κάνω χειρουργείο, θα κάνω ολική αφαίρεση. Hysterectomy που λέμε. Γιατί έχω έναν πολύποδα μες στη μήτρα και έχω και ένα εινομίωμα πάρα πολύ μεγάλο, στα 7 εκατοστά. Και επειδή έπαθα την αιμορραγία που έπαθα στην Αμερική και έχω πάθει άλλες 2 αιμορραγίες από τη μέρα που τελείωσε, που μπήκα στην εμεινόπαυση από το 2022, έχω πάθει 2-3 αιμορραγίες που δεν θα έπρεπε να πάθω. Λοιπόν, έκανα αξονική, που ήμουν πάνω στη Ραφαέλα, έκανα μαγνητική, έκανα αξονική, όλα φαίνονται καλά, δεν φαίνεται κάτι κακοήθης, έτσι. Απλά στο στρώμα του ενδομητρίου φαίνεται λίγο ανώμαλο, δεν ξέρω τι κρύβεται κάτω από εκεί, απλά σου λέει να κάνουμε το χειρουργείο, να τα βγάλεις όλα, να τελειώνεις. Γιατί υπάρχει και ιστορικό καρκίνου, μαμά, μπαμπά, στην ιστορία, στο οικογενειακό. Λοιπόν, τώρα θα μπω 12 Τρίτου. Θα μπω να κάνω το χειρουργείο. Όχι 3 Τρίτου. Και καλύτερα 12 Τρίτου, γιατί μου το άλλαξε ο γιατρός. Τι έγινε,
Τι διαβάζεις? Όχι, διαβάζω ένα μήνυμα από το ΣΥΚ Ναι. να το φτιάξω λίγο καλύτερα στο μυαλό μου για να μπορέσω να το εξηγήσω και λίγο πιο καλά στον κόσμο. Ναι. Ο ΣΥΚ θα με καταλάβει έτσι όπως το έχω εγώ. Απλά θέλω να το εξηγήσω και καλύτερα και στον κόσμο. Ωραία, όταν κάτσε να τελειώσεις. τελειώσω τώρα. Ναι, Ματιά. Λοιπόν, ερχόμενες οι μικρές εχθές, 3 Τρίτου είναι πανσέλινος, είναι blood moon και είναι έκλειψη. Και η ζωγραφιά διαισθανόταν κάτι περίεργο και μου το είπε σήμερα. Και ερχόμενες οι μικρές, ξέρετε, όλοι σας το έχω πει ότι βλέπουν. Όλα μου τα παιδιά βλέπουν. Οι μικρές βλέπουν, έχουν εξελιχθεί πάρα πολύ. Λοιπόν, μεγάλη ήταν πολύ ανήσυχη χτες. Σου λέει, μαμά, δεν θέλω να κάνεις το χειρουργείο, δεν θέλω να πας σε αυτή την ημερομηνία, βλέπω αιμορραγία, βλέπω αυτό, βλέπω κάτι κακό, βλέπω κάτι πολύ άσχημο. Και το βράδυ και η μικρή μου είπε τα ίδια ακριβώς. Και για το βράδυ, καθώς ξάπλωσα, επικαλέστηκα τους δικούς μου εκεί και λέω, αν είναι κάτι, ή δείξτε μου ένα σημάδι ή αλλάξτε την ημερομηνία. Αν είναι να πάθω κάτι και να μην βγω από εκεί μέσα, κάντε κάτι. Δείξτε μου ημερομηνία ή δείξτε μου τι θα συμβεί. Γιατί δεν μπορούσαν οι μικρές να δουν ακριβώς τι μπορούσε να συμβεί. Και εγώ δεν μπορώ να δω στον εαυτό μου. Κανείς που βλέπει για τους άλλους δεν μπορεί να δει για τον εαυτό του. Λοιπόν, και ξαφνικά 12 και 3 λεπτά ακριβώς μου παίρνει ο γιατρός και μου λέει άκυρο το χειρουργείο για 3 Τρίτου, θα γίνει 12 Τρίτου. Και βλέπω την ώρα που με παίρνει και την ημερομηνία που μου λέει, το σημάδι που ήρθε ότι ξέρεις κάτι, ναι. Γιατί έκλειψη δεν είναι καλό, ούτε το blood moon είναι καλό. Εν τω μεταξύ λέει ο Μάκης ότι πάλι δεν έχει αλλάξει τίποτα γιατί 2 και 1, 3. Ναι. Πρόσεξε όμως. Έχει αλλάξει κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν έχει έκλειψη. Ναι. Όχι, δεν έχει έκλειψη και δεν υπάρχει και πανσέλινος. Ναι. Και διαβάζοντας μέσα, γιατί το ψάξα λιγάκι παραπάνω, οι αρχαίοι Έλληνες, οι αρχαίοι Αιγύπτιοι δεν κάνανε ποτέ χειρουργία σε μέρα πανσέλινο, όταν είχε πανσέλινο ή όταν υπήρχε έκλειψη σελήνης. Πάρε και τα μόλι και άλλα αύριο. Μπράβο. Γιατί λέει υπήρχε αιμορραγία. Γιατί έχει να κάνει, όταν έχει έκλειψη σελήνης, έχει να κάνει με τα υγρά του σώματος. Αίμα. Λοιπόν, και δεν κάνανε ποτέ. Και το διάβασα σήμερα αυτό και πάθα σοκ. Και το κάνουνε όταν είναι φθήνουσα η σελήνη, όταν χάνει τη σελήνη. Έτσι, ώστε ό,τι θα προσφερθείς να χαθεί στο σύμπαν, να πάει, να χαθεί ο πόνος, να χαθεί η φλεγμονή, να χαθεί το οτιδήποτε πρόβλημα μπορεί να έχεις. Άρα πέσαμε σε σωστές ημερομηνίες. Λοιπόν, στην ερώτηση απορία του ΣΥΚ, που λέει ότι τέλος πάντων σαν ομάδα, αν τυχόν θεωρούμε ότι οι ενέργειες είναι πολλές και ότι είναι καλυμμένες από την περίοδο του χρόνου, από την πάροδο του χρόνου μάλλον, έτσι, και γιατί το μέρος μπορεί να έχει μια μεγάλη ιστορία που αλληλεπιδρά είτε με μια συχνότητα ενέργεια με μια άλλη και η εμπειρία μας. Εγώ αυτό το οποίο με έχω αντιληφθεί, έτσι το μεταφράζω εγώ, είναι σχεδόν πανομοιότυπο με το βινίλιο και τη μαγνητική βελόνα. Ο χώρος είναι το βινίλιο. Το βινίλιο, για όσους δεν ξέρουν, ο δίσκος που λέγαμε κάποτε, στο υλικό του πάνω είναι χαραγμένες, στην ουσία, ο παλμός της μουσικής και τα σχετικά, που όλα αυτά η μαγνητική βελόνα, όταν ακουμπάει πάνω και πάλεται, σου κάνει την αλλαγή αυτή τέλος πάντων και την κίνηση, τον παλμό αυτόν, εσύ τον ακούς σαν μουσική, τραγούδι και οτιδήποτε. Θεωρώ ότι οι ερευνητές, οι ομάδες, οι όποιοι τέλος πάντων ασχολούνται με αυτό το πράγμα και μπαίνουν σε ένα τέτοιο χώρο, στην ουσία έχουν το ρόλο της μαγνητικής βελόνας και ο χώρος έχει το ρόλο του βινιλίου. Okay. Μάγεψα πάλι. Εμένα μου άρεσε έτσι όπως το είπα. Α, δεν σας είπα για κάτι άλλο. Αυτό το παιδί έγραψε βιβλίο.
Κάτσε, όχι ακόμα. Περίμενε. Δεν είναι ακόμα. Ναι, πρέπει να τα φτιάξουμε. Δεν είναι. Ούτε τίτλους θα πεις, ούτε τίποτα. Δεν θα θα πω περιμένετε. τίποτα. Ξαφνικά θα το δείτε μπροστά σας. Πάρτε το. Όλα καλά θα πάνε, Παναγιώτη μου. Όλα καλά. Όλα καλά θα πάνε και με μένα, όλα καλά θα πάνε και με σένα. Ναι. Όλα καλά. Κανονίστε να μου πάθετε τίποτα εσείς οι δύο, Παναγιώτης και Κατερίνα, και να μην ξέρω πού θα πρωτοπάω για έρευνα. Θα έρθω εδώ και θα Όχι σε ρε, στοιχειώσω. όχι εδώ. Θα σε στοιχειώσω. Άστε με να κοιμηθώ Άκου, λιγάκι, άκου, ρε περίμενε, παιδιά. περίμενε. Να ξεκουραστώ λίγο. Δεν πρόκειται να σε στοιχειώσω. Εσύ. Όχι, δεν πρόκειται να σε στοιχειώσω. Εσύ. Ναι, όχι, αλήθεια. Καλά. Στορκίζομαι. Δεν πρόκειται να σε Καλά. στοιχειώσω, αλήθεια. Καλά. Άκου που σου λέω. Κάθε βράδυ τα ντερά μου θα μου τα βγάζεις έξω και θα τα πλώνεις στο σωματόσκηνο Όχι, εκεί. φίλε μου, όχι. Καλά. Θα φύγω να γλιτώσω η γυναίκα. Καλά. Θα φύγω να γλιτώσω. Θα κλείσω τελείως τον κύκλο και όταν ανέβω εκεί όπου είναι να πάω, δεν θα υπογράψω κανένα άλλο συμβόλαιο. Εκεί θα μείνω. Δεν ξανάρχομαι πίσω. Χαοτικός κλόουν, γεια σου Στελάρα, Λέμι. Όχι ρε φίλε, Λέμι, ήτανε εντάξει. Άλλο πράγμα, εγώ πιο κάτω. Καλησπέρα κιόλας, καλησπέρα. Ναι, Ραφαέλα μου, ναι, έκανα το πείραμα να γράψω βιβλίο. Κάτι είπε ο κλέαρχος, επηρεάζεται το σίδερο στο αίμα με την πανσέλινο, γίνεται πιο αραιό και είναι πιο εύκολη η αιμορραγία. Μπράβο ρε κλέαρχε. Τι λέει η Βούλα? Άρα τους μόνους που δεν επηρεάζει είναι τους γαλαζόαιματος. Μάκης, αγάπησα μια medium. Όχι, Παναγία. Την πάτησα από μια medium. Όντως, παιδιά, έτσι όταν γνωριστήκαμε, δεν ήξερε τι δουλειά έκανα το αγόρι. Και... Την είδα ξαφνικά εκεί πέρα, είχε πάρει κάτι ποδάρια από κάτι κότες, κάτι νυχτερίδες, της γύρναγε τα λαρίκια, κάτι ματζούνια έβαζε μέσα. Καμία σχέση. Λοιπόν, και μου λέει... Και χαρτορίχτρες. Έτσι Μπράβο, ακριβώς λίγο. μου λέει ακριβώς τι κάνεις. Του λέω... Έλα ρε μαλάκα. Μην το κάνεις αυτό. Όχι. Του λέω... Σε μισό. Λέω είμαι διάμεσος και τα λοιπά, αλλά ρίχνω και τα χαρτιά. Και μου λέει τα χαρτιά, ναι, εντάξει. Τι λέω, κάτσε κάτω. Και τα ρίχνω. Και του είπα πράγματα, του είπα. Δεν ξαναμίλησε ο Βεράκος, ποτέ ξανά. Αυτό μια φορά μου τα έχει ρίξει. Ναι, δεν μπορώ άλλη φορά. Συνδεθήκαμε. Ενεργειακά, ψυχικά, σωματικά. Δεν μπορώ να δω για σένα, όπως και δεν μπορώ να δω και για τα παιδιά μας. Λίγα πράγματα έρχονται και με ρωτάνε, μαμά. Νέμεσης. Έλα, γεια σου, Νέμεσης. Καλησπέρα. Καλώς Την την κουβέντα σου Νέμεση, είχαμε. στην κουβέντα Για το σου. επεισόδιο λέγαμε, για τις πληροφορίες που μας έδωσες. Ναι. Ρε Κατερίνα, μην το ξανακάνεις αυτό. Please. Τι έκανα. Please. Που έπαιζα με τα μαλλιά Ναι, μην το σου. ξανακάνεις, σε παρακαλώ. Γιατί τι έπαθες. Γιατί φρικάρω, δεν μπορώ. Ας το κάνω κοτσιδάκια. Λοιπόν, προσπαθώ να βρω γυναίκα ένα 58. Γιατί ένα 58, ρε Παναγιώτη. Τώρα θα σου έλεγα γιατί ένα 58, αλλά δεν μπορώ. Είναι YouTube εδώ. Ανάλογα πόσο ψηλός είναι ο άλλος. Για την ταπώνει. Τα ήθελες να τα ακούσεις κι εσύ. Είσαι ηλίθιος. Θα έρθω να χαϊδέψω τα δικά σου τα μαλλιά, Αναστασία μου. Του πού. Πέσα λέει Στελάρα, η Μαρία. Πέσα λέει Στελάρα. Λοιπόν. Να σου πω, μιλάει το αίμα εκεί, το εγαλιώτικο τώρα, ξέρουμε. Ναι. Ξέρουμε εμείς. Λοιπόν. Πώς σας φάνηκε εσάς το επεισόδιο? Ναι, για πείτε μας εσάς τις εντυπώσεις. Θέλω να ακούσουμε τις εντυπώσεις σας.
Εν τω μεταξύ, ο Χρήστης Brain δεν έχει απαντήσει. Είπε καλησπέρα όμως. Ναι, όχι, είπε καλησπέρα, αλλά περίμενα να μου απαντήσει. Είναι άντρας, είναι γυναίκα, είναι... Το κατάλαβε, είναι εντάξει με αυτό που του είπα. Της είπα, τι είπε. Extraordinary, λέει η Λούμι μου. Καλά, εντάξει τώρα, σίγουρα για πρώτο επεισόδιο δεν ήταν καμία σχέση. Σας απάντησε, λέει, σε σχόλιο στο Video Brain. Άρα μας απάντησε. Ναι, και πάνω σε αυτό, πάνω στο σχόλιο του, είπα αυτό το οποίο είπα. Απλά το βρήκα κιόλας ευκαιρία, επειδή ήταν εδώ, να μην νομίζω ότι τα λέμε πίσω από την πλάτη του καθενός. Δεν θέλω, ό,τι έχουμε να πούμε το λέμε Ναι. ελεύθερα. Ο άλλο Μάκης να μου σε λέει απλά. Εντάξει, παιδιά, ό,τι θέλετε περί του πρώτου επεισοδίου, κυνηγάτε τον Νίκο. Ναι. Αυτός θα κάνει μαντάρα. Έλα μωρέ, όχι. Άσε με να τον πειράξω. Μην το πειράζει το παιδί. Άσε με να τον πειράξω. Μην βάζει τα κλάματα, ρε. Ρε, να σου πω, ήταν πολύ λογικό, ρε φίλε. Δεν γίνεται τώρα. Με 2 κινητά, με σχεδόν χάλια φωτισμό, χωρίς μικρόφωνα, και πάλι καλά που βγήκε ό,τι βγήκε, αδερφέ. Και πάλι καλά που βγήκε. Τι έγινε, εμένα που πήγαν τα μηνύματα. Τι έγινε, ρε παιδιά. Καλό έχουμε κινητό. Ορίστε το κινητό σου. Όχι, ο Νικολάκης δεν φταίει, ούτε η Βούλα, μια χαρά ήταν. Αυτό είχαμε. Τώρα θα έρθει το δεύτερο και θα είναι super wow. Σίγμου, βοήθησέ με λίγο, γιατί τα περιδινηλίο έχουν σχέση με Καλησπέρα, Φώτη. Με τη Μάζοξ των Μαρμάρων. Φίλε, μπερδεύτηκα εδώ, πραγματικά. Εδώ δεν το έχω. Μάριον, εμένα λέει, μ' άρεσαν πολύ τα παιδιά στο πρώτο επεισόδιο και αλήθεια, λέω, ένιωσα ότι ήταν μια... Ναι, μπράβο. Αυτό που έλεγα, Μάριον, μου, ότι από εδώ και πέρα οι έρευνες θα έχουν αρχή, μέση και τέλος. Και απαντήσεις. Ναι, όσο γίνεται θα το κάνουμε έτσι, παιδιά. Εφόσον υπάρχει και ιστορία να πούμε και οτιδήποτε πληροφορία, ποιος ο λόγος να μην τη δώσουμε. Θα έχουμε και Ouija, θα έχουμε και ταρό, θα έχουμε και τα εγκρεμές, Μάκη μου. Θα τα έχουμε όλα αυτά. Η κρυσταλλική μορφή του μαρμάρου. Οκ, εντάξει. Η κρυσταλλική μορφή. Το μάρμαρο. Περίμενε, όχι. Πάει γέρασα η γυναίκα. Ορίστε, αυτό είναι μάρμαρο και το πήραξες που το πήρα αυτό. Το μάρμαρο. Να σου πω. Το πήρα, το έκλεψα από τη Δήλο. Το έκλεψα από τη Δήλο. Ωραία. Το έπες τώρα μια χαρά εδώ. Είναι ό,τι πρέπει. Από κάτω ήτανε. Και εγώ το πήρα. Λες να έχεις δει τίποτα να αιωρείται. Αν τυχόν αιωρήτανε μάρμαρο και το έπαιρες, να σου πω. Το πήρα. Έβγαλες τέτοιο. Ζήτησα permission. Μάλιστα. Λοιπόν, εξήγησέ μου τώρα γι' αυτό. Την κρυσταλλική μορφή του μαρμάρου. Λοιπόν, ναι. Πάρε μικροσκόπιο για να το καταλάβεις. Δεν θα το καταλάβεις αλλιώς. Οι μαλακιλίτσες που έχει μέσα εδώ πέρα που γυαλίζουνε, ναι. αυτό αν το κοιτάξεις με μικροσκόπιο είναι κρύσταλλος. Μόλις έπεσε η κάμερα. Συγγνώμη. Ναι. Ωραία. Ωραία. Οκ. Αυτό. Προς εσένα, γιατί εγώ κάνω τσιγάρο. Δώστε μου να το βάλω πάλι πίσω. Άστο τώρα. Το βάλα εδώ, θα το βάλω μετά. Σιγά. Λοιπόν, με δυναμική που εστάλησαν κάπου μακριά με ειδικό σκοπό, παραπάνω καλύτερα να μην πω. Οκ. Και μπορείς να κάνεις ένωση με το μάρμαρο. Τι ένωση? Χημική? Όχι, ψυχοσωματική. Ναι. Κοίτα, εγώ... Πώς ενώνεσαι με άλλους κρυστάλλους? Ναι. Απλά το μάρμαρο θεωρείται πέτρα και όχι
Όχι όπως είναι αμέθιστη και τα... Ναι, είναι ορυκτό, έχει μια άλλη διαφορά. Αλλά είναι και αυτό ζωντανός οργανισμό, το θεωρούν ζωντανό την πέτρα. Κοίτα, εγώ πήρα και ένα φύλλο από τον πλάτανο, ένα κλαδί από τον πλάτανο στην Δοδόνη, όπου πήρα και κάτι. Πήρα το OK από τους θεούς και μου πάνε πάρτο. Εγώ το πήρα. Λοιπόν, Μάριον, δεν έχεις άδικο για το ότι είχες την αίσθηση ότι ήταν ένα κοριτσάκι ανάμεσα στον Νίκο και τη Βούλα. Ήταν το κοριτσάκι που είχαμε επικοινωνία. Ήταν το κοριτσάκι που μας μίλαγε, που είχαμε επικοινωνία, που πήραμε απαντήσεις. Δηλαδή αυτό που σου λέει και η Βούλα, δεν έχεις άδικο. Δηλαδή ήταν αυτό που νιώσαμε εκεί πέρα, που έπαιζε με τις συσκευές, που απαντούσε, που εγώ ένιωθα εκείνη την ώρα, ένιωθα συνέχεια ένα χαΐδεμα πάνω στην κοιλιά μου σε ένα σημείο. Ένιωθα σαν ένα χεράκι να μου κάνει έτσι, απαλά. Θες ένα μάρμπολ από τον Delphi? Κάτι έχω και από εκεί. Λοιπόν, ο Παναγιώτης είναι για συνοικέσιο. Με ποιον, με την Αναστασία? Γενικά, ναι. Βοήθα, λέει, κατάσταση εδώ γενικά. Ο Νίκος και η Ραφαέλα κάνουν κόντρα τα κιλά τους, αλλά η Ραφαέλα δεν παίζει εντάξει όμως. Γιατί? Γιατί η Ραφαέλα κουβαλάει και ένα μωρό. Οκ. Οπότε δεν είναι εντάξει, δεν είναι ίσο το παιχνίδι. Ωραία, έχουμε τώρα έρωτα στο τέτοιο. Εσείς περί έρευνα έχετε να μας πείτε κάτι? Είδατε κάτι, παρατηρήσατε κάτι? Θέλετε να μας κάνετε κάποια παρατήρηση, να μας επενθυμίσετε κάτι, να μας θυμίσετε κάτι ή οτιδήποτε? Κάποια άλλη πληροφορία που μπορεί να ξέρετε? Ή κάποιο μέρος που να έχετε στα υπόψη σας εδώ στην Αττική, γιατί δεν μπορούμε να πάμε και πολύ μακριά, λόγω ότι δεν έχουμε όχημα εμείς. Εκτός αν τυχόν θες να κάνουμε το εξής. Να πάρω τον Νίκο το δικό μας τηλεφωνάκι. Ναι. Να τον βάλω ανοιχτή ακρόαση. Ναι. Και ο κόσμος με τα μηνύματα, βέβαια θα τα βλέπει και ο Νίκος, να απαντάνε, πώς το λένε, να απαντάνε απευθείας, ρε παιδί μου, φωνητικά τέλος πάντων. Αλλά μπορεί να μην ακούγεται καλά. Δεν θα ακούγεται καλά. Χαοτικός κλάουν. Στέλιο, Κατερίνα, το έχετε σκεφτεί πως αυτό που παίρνουμε από κάποιο μέρος που έχω το μάρμαρο, μήπως μας διαλέγει αυτό να το πάρουμε? Ισχύει. Συμφωνώ μαζί σου. Γιατί... Και εγώ το στηρίζω αυτό. Κοίτα να σου πω κάτι που... Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Μου βάλες κολόχερο που το πήρε αυτό από τη Δήλο. Ήτανε ή από οπουδήποτε αρχαίο μέρος. Δεν ήτανε μέσα εκεί που ήταν όλα κλειστά, ήταν απ' έξω πεταμένο. Και τη μισή Ακρόπολη. Όπα, κόλλησε το. Ήταν απ' έξω πεταμένο, ρε φίλε. Και η μισή Ακρόπολη πεταμένη είναι. Τι θα γίνει, θα τη μετακομίσουμε σιγά-σιγά. σιγά. Δεν ήταν εκεί που τα έχουν βάλει τις αλυσιδίτσες, ήταν απεταμένο απ' έξω. Εντάξει. Και λέω, εδώ είμαστε. Βέβαια υπάρχει ένα της Δήμητρα και τις κόρες. Ναι, γι' αυτό. Ναι, με εσείς, γι' αυτό είχαμε μιλήσει πιο πριν. Για το ναό της Δήμητρας και της. Μπράβο. Πού το λέει αυτό? Είναι στα τελευταία μήνυματα. Περίμενε. Μέσα στο χωράφι που λίγο στο θωρικό του Λαβρίου υπάρχει ναός της Δήμητρας και της κόρης. Ναι, αυτό που λέγαμε. Που έκανα την τελετή. Επίσης. Που έκανα την τελετή με τους Αμερικάνους. Που τους έκανα τελετή. Ναι. Λοιπόν, την αρχαία ελληνική τελετή. Επίσης, να ξέρετε ότι όλα τα βίντεο που είναι στα αγγλικά, γιατί άμα μπείτε στα playlists, έχω χωρίσει τα playlists
στο Oracle Whispers, το οποίο έχει κάποια βίντεο που είναι στα αγγλικά, το οποίο είναι σε στυλ σεμινάρια και που μιλάω για διάφορα προγράμματα ενεργειακά. Είναι στα αγγλικά, αλλά έχουν μπει και ελληνικοί υπότιτλοι από κάτω. Σε κάποια βίντεο που είναι της Αμερικής, έχω βάλει ελληνικούς υπότιτλους. Σε ό,τι βίντεο κάνω τώρα στα ελληνικά, μπαίνουν αγγλικούς υπότιτλους. Δηλαδή, τα βίντεο θα έχουν και ελληνικούς υπότιτλους και αγγλικούς. Δηλαδή, όποιος θέλει να διαβάζει, μπορεί να πατήσει και να βλέπει τους υπότιτλους, είτε στα αγγλικά, είτε στα ελληνικά. Σε όλα τα βίντεο. Είτε είναι ελληνικά τα βίντεο, είτε αγγλικά. Λοιπόν, για το Κώστα. Και ο Κώστα. Κώστα Σαραδού, κάπως έτσι τέλος πάντων. Κοίτα, για τα πλυντήρια δεν το ήξερα ότι υπάρχουν. Τώρα εδώ πέρα μας το είπε ο The Dark και άλλο ένα παλικάρι μας το ανέφερε για τα πλυντήρια. Θα το ψάξουμε, θα το κοιτάξουμε και ναι, ενδέχεται σε επόμενη εξόρμηση να κάνουμε κάτι. Μάκη μου, πού με είδες εκνευρισμένη, αγάπη μου? Με μπέρδεψες τώρα. Με είδες εκνευρισμένη πού? Στην έρευνα? Μάλλον για την έρευνα που είναι λέει. Καλησπέρα στην Αργυρούπολη. Ναι, για μέρος για την περιέργεια, τι θα νιώθεις, Κατερίνα μου, στο Λαύριο, στην ελικοειδή πλυντήρια χωρίς... Θα ήθελα να πάω, Κώστα. Θα ήθελα να πάω. Δεν θα ψάξουμε να το βρούμε αυτό το μέρος. Γιατί δεν το είχα ξανακούσει ποτέ. Από εκεί, λέει, ξεκίνησε τη διαδρομή της η Δήμητρα να ψάξει, λέει, την Περσεφόνη και μετά πήγε στα Ελευσίνια. Στην Ελευσίνα. Δεν έχω ιδέα. Πες μου, Μάκη μου, που εννοείς μέσα στο επεισόδιο με είδες εκνευρισμένη. Αρχαιολογικός χώρος. Κάτσε να σε κάνω ένα screenshot να σε έχω. The Dark, ευχαριστώ πολύ για την πληροφορία. Ο Κλέαρχος είναι αυτός. Ο Κλέαρχος, ναι. Καλά το πες. Ναι, γιατί εντάξει δεν μου άρεσε να τα λέω τόσο. Εν τω μεταξύ έκανε παράπονα, λέει ότι δεν του βγάζει το Κλέαρχος. Ναι, εντάξει, δεν πειράζει, τώρα ξέρουμε ποιος είναι. Λοιπόν, περιμένω να μου απαντήσει λίγο Το Μακής. Ο Μάκης. Λένε ότι ξεκίνησε... Αυτό θα είναι πολύ ωραία διαδρομή. Ποιο? Που ξεκίνησε, λέει, από εκεί η Δήμητρα να ψάχνει την Περσεφόνη. Και μετά πήγε στην Ελευσίνα, που ανέβηκε, λέει, από πάνω, από αυτό το πηγάδι που είναι στην Ελευσίνα, εκεί που έχουν κάνει τα δηληστήρια. Ανέβηκε η Εκάτη από εκεί, λέει, και της είπε της Δήμητρας ποια είναι η Περσεφόνη. Πού είναι η Περσεφόνη, συγγνώμη. Οκ. Ραφαέλα μου, γιατί ρωτάς αν είμαι καλά? Βλέπεις κάτι? Άρα να ξέρουν σε τι. Σε ποιο έτος ζούμε. Ναι. Σε κάποια φάση εκνευρίστηκα, Μάκη μου, γιατί είναι πολλές φορές σε έρευνες που θα με δεις ότι θα εκνευριστώ ή μπορεί να κλάψω ή μπορεί να γελάσω ή... Τι γίνεται, όλα τα συναισθήματα που υπάρχουν εκείνη την ώρα στο χώρο μετοσιώνονται, γίνονται... τα νιώθω μέσα στο πετσί μου. Δηλαδή, μπορεί να με δεις κάποια στιγμή να εκνευριστώ, να γελάσω ή να κλάψω. Όλα, δηλαδή, βγαίνουν τα συναισθήματα, δεν μπορώ να τα κοντρολάρω αυτά. Αλήθεια, δεν μπορώ να τα κοντρολάρω. Δηλαδή, και όπως βλέπεις εδώ, αυτό εδώ,
Δεν κρύβει. Άμα δεν είναι καλά, είδα ό,τι νιώθω. Δεν κρύβει, γαμώτο μου. Σε αυτό που λέει ο Σίκατη, σε ποιο έτος ζούμε. Κάπου είχε πάρει το μάτι μου μια σαν ανακοίνωση, τέλος πάντων. Αλλά δεν θυμάμαι τις χώρες που λέγανε ότι κάποιες φυλές, τέλος πάντων κάποιες χώρες, υπάρχει μία, λέει, η οποία μετράει το έτος 1400 κάτι, ενώ έχουμε 2026 θεωρητικά. Έτσι. Κάποιες άλλες είναι, ξέρω εγώ, ας πούμε, ακόμα στο 1900 κάτι, 1800 κάτι. Ναι, γίνονται βίωμά μου. Όντως, Κώστα, μου κάτσε να απαντήσω λίγο, γιατί έχω κάποιες απαντήσεις. Ναι, ήθελα να κάνω ένα μπάνις, αλλά δεν μπορούσα. Δεν μπορούσα. Λοιπόν, Ραφαέλα, μια χαρά είμαι, αγάπη μου. Κουρασμένη είμαι. Αλλά μια χαρά. Λοιπόν. Ναι, ισχύει, Μάκη, είναι σε κάποιες... Έχω παρατηρήσει τώρα τελευταία, σε πολλές έρευνες που κάνω, ειδικά από την Αμερική και μετά, γιατί ήμουνα ανοιχτή, αλλά μετά την Αμερική έδωσα αρέστα. Άφησα τον εαυτό μου τελείως ελεύθερο στην Αμερική. Και γυρνώντας πίσω, από εκεί πήγα εκεί. Κατάλαβες, δηλαδή ανέβηκα ένα level παραπάνω. Σε σημείο που βιώνω πράγματα πια και είναι λες και σηκώνω το πρωί και πίνω τον καφέ μου. Τόσο έντονα. Δηλαδή παντού όμως πια, δεν είναι μόνο σε μέρη που πάω να κάνω έρευνα. Εξάσκηση, εμπειρία, είναι όλα τώρα, αυτά. δηλαδή μπορεί να πάω σε ένα σπίτι και να νιώσω πράγματα. Μπορεί να πάω σε ένα χώρο και να νιώσω πράγματα. Έχω φτάσει σε σημείο να μιλάω σε κάποιον από τηλέφωνο, είτε από βιντεοκάμερα, είτε από γραπτό μήνυμα. Γραπτό, να μου γράψει ένα μήνυμα και να καταλάβω πώς το γράφει εκείνη την ώρα, το συναίσθημά του. Αν είναι θυμωμένος, αν είναι εκνευρισμένος, αν γελάει, αν το λέει ειρωνικά. Δηλαδή, από ένα γραπτό απλό μήνυμα, χωρίς να υπάρχουν τελείες, χωρίς να υπάρχουν θαυμαστικά, χωρίς να υπάρχουν φατσούλες, τίποτα. Δηλαδή, έχω φτάσει σε αυτό το σημείο πια. Δηλαδή, έρχεται σαν πώς να το εξηγήσω, σαν ένα κύμα. Like a holocaust. Πώς το λένε αυτό στα ελληνικά? Ολοκαύτωμα. Σαν ολοκαύτωμα, έτσι. Και το νιώθω. Στο πετσί μου. Δηλαδή, έχω φτάσει σε σημείο τώρα πια, που εντάξει, να έχω πελάτες που τους λέω τα χαρτιά, που με το που ξεκινάω να ανοίξω χαρτί, να τους πω χαρτί, ό,τι μπορεί να νιώσουν εκείνη την ώρα. Είτε είναι πόνος, είτε είναι ζαλάδα, είτε ταχυπαλμίες, είτε το οτιδήποτε, μου έρχεται πολύ έντονα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή που κάθομαι εδώ, είναι πόσα άτομα εδώ μέσα, 62. Ένας από αυτούς τους 62, αυτή τη στιγμή, έχει πονοκέφαλο εδώ στα μηνύγια, δεν ξέρω ποιος είναι, εδώ στα μηνύγια και εδώ στο κεφάλι. Τα βλέπει λίγο θολά τα μάτια του. Τα μάτια του βλέπουν την εικόνα μου θολή και δεν ξέρω γιατί. Όχι τα δικά μου τα μάτια, αυτουνού τα μάτια. Μετράει. Εσύ? Ναι. Ποιος, ο πονοκέφαλος και το Όχι θολάρα? πονοκέφαλος. Απλά φαντάσου τα βλέπω όλα διπλά πλέον. Λοιπόν, άρα είναι ο Στέλιος που μπορεί να τα βλέπει θολά ή εσείς, κάποιος από εσάς, ο πονοκέφαλος εδώ πέρα. Κάποιος τον έχει πιάσει παλινδρόμηση αυτή τη στιγμή στο στομάχι, γιατί νιώθω το πόνο στον ισοφάγο μου και να ανεβαίνει έτσι το σάλιο εδώ. Και ένας από εσάς έχει πόνο πίσω στην πλάτη. Γύρνα λίγο να δείξω πού ακριβώς. Γύρνα. Στην πλάτη μου. Ναι. Βάρα ρε, βάρα. Εδώ στη σπάλα, εδώ. Το ξανά κάνεις. Ποιος είναι αυτός? Για πείτε μου. Καλησπέρα και σε σένα, Σοφία. Καλησπέρα και στον Νίκο. Καλησπέρα, Σοφία μου. Ο Άκης έχει παλινδρόμηση. Κάτσε να πάω πίσω λίγο στα μηνύματα. Οπότε βλέπεις τώρα τι γίνεται. Είναι ότι
Στην τηλεπάθεια είμαστε τώρα, έτσι. Ναι, αυτό λέγεται τηλεπάθεια. Λοιπόν, είναι ότι είναι αυτή εδώ πέρα που είναι η ψυχική ενδιάμεσος και η φρικαρισμένη γυναίκα, τέλος πάντων, και έχει τώρα εμένα συν όλους εσάς που έστω με αυτόν τον τρόπο συνδέεται. Γιατί εσείς έχετε την προσοχή σας προς εδώ, εκείνη έχει την προσοχή της προς εσάς και υπάρχει αυτή η ψηλοσύνδεση. Ναι. Όσο χαζό και περίεργο και να φαίνεται, είναι και αυτό μια πρακτική. Προσοχή τη λέξη. Πρακτική. Νίκος 1984, καλημέρα και στο Μαλλιά. Καλησπέρα, όχι καλημέρα. Έπρεπε να θυμηθώ ποια είμαι, ναι. Μπράβο, η Βούλα το παθαίνει σε άσχετα μέρη και φάσεις. Λοιπόν. Φίλε, κατσαρόλα είναι βασικό πράγμα στο background. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Αν δεν υπάρχει κατσαρόλα... Και κάποιος έχει και ταχυπαλμίες τώρα. Καρδιοπαθής. Στην πλάτη είναι η Ρένα Μαστροδονάκη. Στην πλάτη πονάει η Ρένα. Κάτσε να τους πάρουμε τώρα ένα-ένα. Γιατί είναι σαν πείραμα αυτό τώρα. Στην πλάτη πονάει η Ρένα. Ο Νάλκης έχει παλινδρόμηση. Στο μάχη περίεργα ταχυπαλμίες κυρίως η Αναστασία που τις νιώθει τώρα. Γιατί δεν το είχα διαβάσει το μήνυμα της Αναστασίας. Γι' αυτό είπα κάποιος έχει ταχυπαλμίες τώρα. Πλάκα κάνει με δουλειά σε κεραίες δίπλα και λόγω οθονών που παρακολουθώ το χώρο νιώθω όλα αυτά. Ο Κώστας. Η Δήμητρα από Νοκέφαλο και Αφιένα. Ωραία. Θολή όραση έχει για να... πώς το λες? Για να βου. Το είπα σωστά ή το σκότωσα το όνομα? Sorry κοπέλα μου, κάπως έτσι τέλος πάντων. Ο Νίκος λέει, σίγουρα εγώ δεν σε ενοχλώ. Ναι. Ωραία. Ωραία, παιδιά. Με άλλα λόγια, με έχετε... Το επόμενο live να κοιτάξουμε να το κάνουμε στα εφημερεύοντα. Καταλαβες, δηλαδή... Τι θες κοπέλα μου με έχεις αλλά τρελάνει. τι γίνεται τώρα. Θες? Όταν ένας διάμεσος, Παναγία μου θα πέφτω την καρέκλα. Όταν Εκεί θα σου Έτσι θα ήμουν με τα πόδια ψηλά, μαλάκα στην οθόνη. Λοιπόν, όταν ένας Έλα διάμεσος... και εσύ, έλα να βλέπεις και εσύ. τα νιώθει όλα αυτά, και ειδικά ένας άνθρωπος που κάνει και θεραπείες, γιατί είμαι και θεραπεύτρια του ενεργειακού κομματιού, έτσι, σας τους ρουφάω. Ρουφάω τον πόνο σας, τον απορροφάω. Λάθος είπε η λέξη. Συγγνώμη, δεν είναι δικό μου αυτό. Δεν είναι δικό μου αυτό. Αυτό το λόξικα... Όπως όρο βγήκε. Ναι, αλλά δεν είναι δικό μου. Είναι κάποιανού αλλονού. Απορροφάω τον πόνο σας. Απορροφάω αυτό που νιώθετε. Το απορροφάω όλο αυτό. Βέβαια μετά θα πάω να κάνω τον καθαρισμό μου κτλ. Αλλά αυτή είμαι. Έτσι είμαι. Έχω μάθει να ζω με αυτό πια. Έχει γίνει πια βίωμα αυτό που έλεγα πριν, ότι είναι σαν να πίνω τον καφέ μου. Ξυπνάω το πρωί και πίνω τον καφέ, πονάει ο διπλανός, το νιώθω. Ένα πράγμα, κάπως έτσι. Αλλά δεν θα νιώσω μόνο τον πόνο σας, θα νιώσω και αν έχετε θλίψη. Θα νιώσω και αν εκείνη την ώρα μπορεί να νιώθετε φόβο. Αν νιώθετε χαρά. Όλα, τα συναισθηματικά σας, τα ψυχικά σας και τα σωματικά σας. Συγγνώμη, αλλά με παρενοχλεί η τετράποδη κόρη μου. Επόμενη έρευνα κρατικών οικαίας, έτσι. Λοιπόν. Στο νεκροτομείο θα πάμε λίγη έρευνα. Πάρτα όλα, λέει η Κατερίνα. Ω, Παναγιά μου. Σίκμου, δεν νομίζω. Νομίζω, Σίκμου, ότι έχουμε ίδια ηλικία. Εγώ έκλεισα τα 54 την Κυριακή. 54. Και δεν τρέπομαι να το πω καθόλου. Γιατί να τραπέζι, μωρό μου? Τα έκλεψες από άλλους τα χρόνια? Όχι. Κατερίνα, συνέχισε να μιλάς κουνιά το μωρό. Και στα καπί μας βλέπω, Βάλεν, παντού. Λοιπόν, εσύ ερωτεύτηκες την Αναστασία. Ραφαέλα μου, εσύ πότε με το καλό, πότε πλησιάζει? Ο Σουνουπού. Έρχεται, Υποτίθεται ότι θα γεννήσει τέλος Μαρτίου. Εγώ το βλέπω πιο νωρίς. 46 ο The Dark
Κι εγώ αγόρι να είμαι και 46-47 και εγώ δεν είμαι καλά, φίλε. Δεν είμαι καθόλου καλά. 5 και 4-9. Karmic year. Όντως. Είναι όλα. Τώρα φέτος, Λούμι μου, τα δίνω όλα και δεν παίρνω τίποτα πίσω. Τα χαρίζω στο σύμπαν. Ευχαριστώ, user Αντωνία μου. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, Αναστασία, και εγώ τις βλέπω εκεί. Μπράβο, ζωγραφιά. Εγώ την έβλεπα για 15 Μάρτη. Εσείς τη βλέπετε για 14. Μπράβο. Ναι, πρέπει να ανέβουμε. Άντε μωρό, με το καλό ρε κοριτσάρα μου. Με το καλό να το καλοδεχτείτε. Καλό τυχό σιδερένιο να είναι. Κοίτα, 15 με 18 που θα γεννήσει, εγώ θα είμαι στο νοσοκομείο μέσα. Ναι ρε γάμο το. Ναι. Ναι, Λούμι, πιστεύω πάρα πολύ στο νούμερο. Ευχαριστώ, Βάλεν μου. Λούμι μου, πιστεύω πολύ στο numerology και στην αριθμοσοφία, γιατί έτσι έβγαλα και για το χειρουργείο. Αν είναι σωστό να το κάνω εκείνη την ημερομηνία ή την άλλη, ναι. Ευχαριστώ, Ρένα μου, ευχαριστώ. Τι θέλεις, Ζώρα? Δεν θα φας, δεν θα βγεις έξω. Τίποτα απ' όλα. Να πας στη θέση σου γρήγορα. Στη θέση σου. Εκείνη η θέση σου. Όχι. Κυρία μου. Αν μπορούσα, Βάλαν μου, να δω τα νούμερα του Τζόκερ, θα ήμασταν πλούσιοι όλοι αυτή τη στιγμή. Κάθε φορά που τα βλέπω τα μισά. Και με το που ανοίξω τα μάτια, εξαφανίζονται. Εν τω μεταξύ, πείτε μου κάτι. Παναγιώτη μου, εδώ είμαι, ό,τι θες. Τα όνειρά σας, ολονών σας τώρα, έχουν γίνει πιο έντονα, πιο vivid. Σαν να μπορείτε να... Vivid. Πώς? Vivid. V-I-V-I-D. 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 Vivid. Vivid. Τι βλαμμένο. Vivid. Ναι. Vivid. Πω, παιδιά, την προηγούμενη εβδομάδα είδα το πιο αλόκοτο όνειρο. Όλο αλόκοτα. Το πιο αλόκοτο. Μα δεν δεν μπορούσα κατάλαβες. να βγάλω άκρη ούτε εγώ ίδιος. Τι έχω πάθει. Βλέπω όνειρο, αλλά με ξύπνια, το καταλαβαίνεις. Πρόσεξε. Θυμάσαι που σου λέω ότι είδα ένα πολύ περίεργο όνειρο. Ενώ το είχα στο μυαλό μου, παιδιά, το είχα στο μυαλό μου 100%. Δεν μπορούσα ούτε λέξη να εκφράσω, να της πω άσπρο ρε παιδί μου, να της πω κάτι της Κατερίνας. Τίποτα. Πολύ αλόκοτο όνειρο. Αυτή θέλει να φάει. Δεν θα φας, κοπελιά, έφαγες. Έφαγες ένα πιάτο μακαρόνια με ζαμπόν. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Εντάξει, Κατερίνα, άστινα. Την έχει πιάσει η βγαλμαρά της. Ναι. Κανόνισε. Όνειρα, ναι, έντονα να περιμένεις. Εγώ πάντως λέει στον ύπνο μου αγοράζω καταστήματα τζάμπο και στέλνω τον Νίκο να τα δει. Εσύ το ζεις το όνειρο, Βούλα. Ναι, έχουν γίνει πάρα πολύ έντονα. Οκ. Γιατί βλέπουμε τον εαυτό μας σαν Λοιπόν, τρίτο αυτό πρόσωπο. διάβασα τώρα. Ναι. Η πρόχειρη απάντηση δεν θα το έλεγα, αλλά πολλοί ισχυρίζονται το εξής, τουλάχιστον οι δήμονες με τα όνειρα, ότι το όνειρο ουσιαστικά την κάθε φορά είναι η ανασκόπηση της μέρας που πέρασε, της εβδομάδας που πέρασε, του μήνα που πέρασε, ίσως και τα σχετικά. Οπότε επικρατεί η εξής στρατηγική. Όταν ξαναβλέπεις κάτι, απλά θες να το προσέξεις με πιο καλή λεπτομέρεια, τι είναι αυτό που λέμε εκφραστικά, κάτσε ένα βήμα πίσω. Οπότε, κατά κάποιο τρόπο, είναι σαν να βλέπεις την παρουσία σου μέσα στο γεγονός, το οποίο το όνειρο είναι ένα γεγονός, δεν έχει να κάνει, όσο περίεργο και να φαίνεται, απλά επειδή το συνειδητό
και το υποσυνείδητο ταυτόχρονα κάθονται ένα βήμα πίσω για να παρατηρήσουν καλύτερα το γεγονός, είναι ότι βλέπεις και τον εαυτό σου. Γιατί, το είπα και πριν, θες δεν θες, είσαι μέρος ενός γεγονότος. Αυτό. Λοιπόν. Όπα, κάτσε, μηνύματα, περίμενε. Ναι, αυτά διαβάζω εγώ τώρα, όσο Διάβασες. εξηγούσες. Λοιπόν, λίγο στην Ρένα, δεν είναι μόνο όνειρα που βλέπουμε από προηγούμενες ζωές. Εγώ και άλλοι πιστεύω ότι εγώ προσωπικά βλέπω πολλούς αγνώστους μες στο όνειρό μου, αλλά σύγχρονους ανθρώπους που μένουν στα σπίτια τους, που έχουν οικογένειες, που αυτό βλέπω σύγχρονους ανθρώπους στα όνειρά μου, σε σύγχρονα σπίτια και δεν τους γνωρίζω αυτούς τους ανθρώπους καθόλου. Καθόλου δεν τους γνωρίζω. Μπορεί εκείνη την ώρα να είμαι σε κάποια άλλη διάσταση, έτσι, ή σε ένα παράλληλο σύμπαν. Λοιπόν, δεν βλέπω μόνο αυτό. Τι μπορεί να είναι ένα μωρό στο όνειρο? Το μωρό, απλά πράγματα. Όταν το κρατάς αγκαλιά, όταν γεννάς ένα μωρό, ειδικά λέει άμα γεννήσεις αγόρι, είναι σαν να σου φεύγει, λέει, το πρόβλημα που έχεις. Άμα γεννήσεις κορίτσι, είναι ότι έρχεται πρόβλημα. Αν το δεις, δηλαδή το κρατάς στην αγκαλιά, είναι στεναχώρια. Το μωρό στην αγκαλιά είναι στεναχώρια. Ενώ υποτίθεται το μωρό φέρνει χαρά, φέρνει ζωή, φέρνει Συνήθως τα όνειρα είναι το αντίθετο από ό,τι βλέπουμε. Ανάλογα όμως, επειδή εγώ μεταφράζω όνειρα, μεταφράζω και όνειρα, εκτός από τις δουλειές τις πολλές που κάνω. Γεια σου Ραλού μας. Γεια σου Ραλού! Μεταφράζω και όνειρα. Και όχι βέβαια όπως είναι ο παλιός ονειροκρίτης το όνειρο, να πάρω τον ονειροκρίτη και να πω άμα δεις αυτό είναι αυτό. Αν μου πεις όλο σου το όνειρο, θα σου πω ακριβώς τι συμβαίνει. Καλησπέρα στην Ελένα, καλησπέρα στη user Αντωνία. Μπράβο. Κάτσε, περίμενε τώρα. Καλησπέρα, στείλε Κατερίνα. Απογοητευτεί, ναι, γιατί δεν του κάνουμε το κονέ με την Αναστασία. Περίμενε. Έλενα, μάλλον δεν ξέρω αν το γράψες έτσι ακριβώς ή θέλεις να γράψεις κάτι άλλο. Μου γράφεις, άμα θείς, ό,τι κλαις. Δεν θέλω να βλέπω. Ή μήπως είναι για τα όνειρα ότι άμα δεις ό,τι θες, μάλλον ό,τι άμα κλαις. δεις ό,τι κλαις. Μάλλον αυτό πρέπει να λέει, ναι. Και το έγραψε μόνο. Ναι. Άμα δεις ό,τι κλαις. Φεύγει το βάρος από πάνω στο κλάψιμο, όταν κλαις, ξαλάφρωμα είναι, έτσι. Ναι, εσύ, αυτό, Αντωνία μου, δεν ήταν όνειρο απλά. Ήτανε πρόγνωση του γεγονότος. Για λέγε Ραλού. Ναι. Βάλεν, τα λαμβάνω τα μηνύματά σου και είναι πάρα πολλές φορές που έρχεσαι στο μυαλό μου και θέλω εκείνη την ώρα να σε στείλω ένα μήνυμα, να σε πάρω τηλέφωνο, να δω τι κάνεις. Η Νεκταρία λέει, αν μας έχει τύχει γενικότερα, να δούμε όνειρο, λες και το έχουμε ζήσει. Ναι. Και μετά από κάποιο... Λοιπόν, πάρα πολλές φορές. Περιστατικό τώρα στο Εγάλεο. Ήμουνα μάλλον κάτω από 10 χρονών, 8 χρονών, 7, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Έμενα στο σπίτι της γιαγιάς και του παππού. Έτσι, κάτω στο Εγάλεο. Λοιπόν, ο παππούς μου, λόγω ότι ήταν ψιλομεγάλος σε ηλικία τέλος πάντων και είχε και τα προβληματάκια του λίγο της υγείας, δεν μπορούσε να βγαίνει έξω, ρε παιδί μου, να εξυπηρετείται, να πηγαίνει να παίρνει τα τσιγάρα του, το ουζάκι του που έπινε και τα σχετικά. Οπότε, σαν το μικρότερο της παρέας, έτρωγα εγώ το μαλάκι. Κατάλαβες τώρα. Λοιπόν, και βλέπω στον ύπνο μου ότι με στέλνει ο παππούς μου να πάω να του πάρω τσιγάρα. Εμείς τότε είχαμε ένα ψιλιγατζίδικο το οποίο ήταν στην κάτω μεριά της γειτονιάς και μία γωνία πιο πίσω. Λοιπόν, και βλέπω ότι είμαι στο πεζοδρόμιο, φεύγω τρέχοντας και την ώρα εκείνη που πάω να στρίψω το στενό για να πάω στο περίπτερο, έρχονται 2 σκυλιά συγκεκριμένα, συγκεκριμένης ράτσας, ήταν 2 ντόπερμαν. Λοιπόν, και βλέπω ότι την ώρα εκείνη απλά μπουρδουκλώνομαι με τα σκυλιά
και πέφτω κάτω, σπάω τα μούτρα μου σαν παιδάκι. Λοιπόν, την ημέρα εκείνη έγινε ακριβώς το ίδιο περιστατικό. Μου δίνει χρήματα ο παππούς, φεύγω τρέχοντας να πάω στο ψιλικατζίδικο, γιατί ήθελα να πάω γρήγορα για να μην χάσω την παρέα στα παιχνίδια που κάναμε εκεί στη γειτονιά, και πραγματικά στη γωνία εκείνη, με το που πάω να στρίψω, 2 ντόπερμαν, τα οποία ήταν ενός γείτονα στην από πίσω γειτονιά. Αυτά τα κακόμοιρα στρίβαν ανάποδα από μένα. Εγώ έπεσα πάνω τους, μπουρδουκλωθήκαμε, έπεσα κάτω, έφαγα τα μούτρα μου. Λοιπόν, οκ. Ραλού, είδα προχθές στο 4ο όροφο με μπάζα και ότι ήθελα να κάνω εργασίες να μείνω, και την άλλη μέρα το μεσημέρι έπεσαν σοβάδες και το ταβάνι κάτω από το τεράτσα στο 5ο. Να μείνω και την άλλη μέρα το μεσημέρι έπεσαν σοβάδες από το ταβάνι. Ωραία. Ναι, είδες κάτι ότι θα γίνει. Είδα προχθές στο 4ο όροφο με μπάζα και ότι ήθελα να κάνω εργασίες να μείνω και την άλλη μέρα Η φθορά σε σπίτι δεν είναι τσακωμή μέσα σε οικογένεια. Ναι, αλλά το είδε αυτό, είδε τα μπάζα στο όνειρό της και ότι ήθελε να κάνει εργασίες και το μεσημέρι όντως έπεσαν σοβάδες από το ταβάνι κάτω από την ταράτσα του. Ναι. Okay, δεν το πιάσα γιατί Ναι. Αυτό ήταν πρόγνωση. Πρόγνωση, καθαρή πρόγνωση. Το κλάμα, Αναστασία μου, είναι ξελάφρωμα. Θα μπορούσε και το ντεζαβού να συνδέεται με τα όνειρα. Δεν είναι καθόλου απίθανο. Δεν μπορώ να τα απορρίψω. Εγώ τουλάχιστον στο Στέλιος δεν μπορώ να το απορρίψω. Ναι, το ντεζαβού συνδέεται και με τα όνειρα. Μου έχεις φάει τη ζωή. Λοιπόν, Κατερίνα, με το βήμα ή όχι, ακούω συνεχώς επανειλημμένα ανθρώπους του δικού μου περιβάλλοντος στις φωνές να με φωνάζουν και τους απαντάω γιατί ξυπνάω. Τους βλέπεις μες στον ύπνο σου να γίνεται αυτό ή είσαι στον ξύπνιο σου και το ακούς, Παναγιώτη? Καλησπέρα, Βασίλη. Και εγώ, Σπύρο, μιλάω με τον εαυτό μου. Μεταξύ ύπνου και ξύπνιου. Φαντάσου, είναι φορές που ξαπλώνω και λέω, είναι κανείς εκεί έξω, μ' ακούει, θέλει να επικοινωνήσει μαζί μου, έχεις κάτι να μου πεις? Και αρχίζω και βλέπω πράγματα. Εδώ τώρα μάλλον με τις αντιθέσεις. Χρήστος. Είδα, λέει, τη μητέρα μου, που έχει φύγει από τη ζωή, να είναι πολύ πικραμένη. Αλλά το όνειρο ήταν πολύ έντονο. Έχεις κάποια εξήγηση, κάτι της? Είδα τη μητέρα μου που είναι νεκρή, πολύ πικραμένη, αλλά το όνειρο ήταν πολύ έντονο. Τι σημαίνει? Όταν την είδες ότι είναι πικραμένη, υπάρχουν ανάλογα τι υπάρχουν τώρα, Χρήστος, στην οικογένεια, στο οικογενειακό περιβάλλον. Μπορεί να είναι πικραμένη γιατί δεν έχει πάει κανείς να ανάψει κεράκι ή να της κάνει μια προσφορά. Μπορεί να είναι πικραμένη γιατί μπορεί μέσα στο οικογενειακό σας περιβάλλον να υπάρχουν εντάσεις και τσακωμοί. Και να μην της αρέσει από εκεί που είναι όλο αυτό. Λοιπόν. Βάλεν, τι εννοείς? Ραφαέλα, εγώ ξέρω τι είναι. Και συμφωνώ με τον Μάκη. Σταμάτα, είναι και ο Άλκης μέσα. Τους κόβουμε αυτό, δεν το ξέρουνε. Δεν το ξέρει ο ένας. Καημό, το έχω να μην δω μια φορά όνειρο. Κατερίνα, θυμάσαι, σου είχα πει ότι έχω επικοινωνία με όσους έχουν φύγει και ότι μπορεί να δω τι μπορεί να συμβεί τις επόμενες μέρες. Ναι, εσύ βλέπεις, δηλαδή, είναι το, όχι premonition, precognition. Ξέρεις ακριβώς τι θα γίνει. Πρόγνωση. Ναι. Ονομαστική κατάρα στα λατινικά δέχτηκα στο YouTube. Ξέρω τι λέει η Βάλεν. Αυτό ρώτησα τη Βάλεν. Ναι, εγώ ξέρω τι λέει η Βάλεν. Εντάξει, έτσι λέει ο Άλκης, εντάξει, οκ. Οπότε συμφωνεί και ο Άλκης με αυτό που λέτε εσείς. Αλλά το θέμα είναι ότι η Ραφαέλα τι θα μας κάνει, τι έκπληξη μας ετοιμάζει. Επικροτώ τις μαρτυρίες όλων των φίλων. Ναι, ξέρω για ποιο λες, Βάλεν, μου το συζητήσαμε. Επικροτώ τις μαρτυρίες όλων των φίλων, όπως προείπα και παραπάνω, θα το πω πιο απλά, άλλη χρονιά το 26, άλλο το 86. Ναι, αλλά αυτές κοίτα. Άλλη 86, άλλο 26. Αλλά γεγονότα του 86 ΣΥΚ μου είναι σαν να βλέπεις τώρα
το χρονοχώρο, το χρόνο, τη γραμμή του χρόνου, που είναι από το 86 με το 26, που έχει κάνει τα παρακλάδια του, αλλά για κάποιο λόγο το 86 με το 26 έχει ενωθεί. Αναστασία, αυτό δεν είναι άκυρο. Μπορεί εκείνη την ώρα να μπήκες σε κάποιανού άλλου νου τη διάσταση του, στο χώρο του, στο σπίτι του. Δηλαδή, σαν τρίτο πρόσωπο, να παρακολουθούσε μια σκηνή κάποιανού ανθρώπου. Δηλαδή, όταν ονειρευόμαστε, εκτός από τα όνειρα μπορεί να δούμε αγαπημένα πρόσωπα, να δούμε πράγματα που μπορεί να γίνουν, ή να προγνώσουμε κάποια πράγματα, premonitions που λέμε, βλέπουμε και πράγματα από άλλες διαστάσεις, από άλλα σύμπαντα, από άλλες οικογένειες, από άλλα σπίτια. Μπορεί να είναι και στο δικό μας το σύμπαν, μπορεί να είναι στο δικό μας το universe, στο δικό μας τη διάσταση, έτσι. Δηλαδή, να είμαι εγώ εδώ, να κοιμάμαι και ξαφνικά να εισβάλλω σε ένα χώρο, σαν τρίτο πρόσωπο, σε ένα σπίτι άγνωστο, σε μια άγνωστη χώρα. Για κάποιο λόγο εκείνη την ώρα είναι σαν να μπλέχτηκαν οι γραμμές του τηλεφώνου. Ναι, Σπύρο μου, το έχουμε συζητήσει αυτό, ότι μπορείς να αλλάξεις το όνειρο. Αυτό λέγεται lucid dreaming. Απλά, Παναγιώτη μου, ίσως τους λείπεις, ίσως σου λείπουν αυτοί που έχουν φύγει από τη ζωή και απλά επικοινωνείς. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε αλλάξει και έχουμε ανοίξει πιο πολύ σαν άνθρωποι ενεργειακά. Λοιπόν, κάτσε να απαντήσω λίγο στα μηνύματα. Μια φορά είδα άτομα που δεν τα ξέρω πεντακάθαρα, καθόταν σε ένα ζώο. Ναι, αυτό το πει η Αναστασία. Η κλείσαμε σχεδόν ανάπηρη. Άρε βάλεν μου. Σικ μου. Γενικά θεωρώ ότι περίπου από το 2005 και μετά, δεν ξέρω, κάτι με χαλάει με τις χρονιές που περνάνε. Δηλαδή, θυμάμαι αρκετά πράγματα της δεκαετίας του 80, της δεκαετίας του 90, ακόμα και της δεκαετίας του 2000, αλλά εκεί 2005 και μετά, όσο πέρναγε ο καιρός, κάτι δεν μ' άρεσε, ρε φίλε, κάτι δεν μου καθόταν καλά. Κατά να υπάρχει τρόπος να την ακυρώσω. Βάλανε μου, θα μιλήσουμε τηλεφωνικώς και θα σου πω πώς να ακυρώσεις την κατάρα. Ναι, Λούμι μου, λογικό. Λογικό να μιλήσεις άλλη γλώσσα. Εσύ είσαι πάρα πολύ ανοιχτή, το έχουμε πει. Εγώ ήταν οι τελευταίες μέρες, έχω την αίσθηση ότι ο έμνης σύζυγός μου είναι συνέχεια στο σπίτι και πάλι άλλες φορές δίπλα μου και δεν κοιμάμαι με ξύπνια. Απλά έρχεται να δει τι κάνεις. Να μην πηγαίνεις, Παναγιώτη, με τις παρέες που είναι νεκροί. Okay. Μπράβο, εγώ είμαι ίντικο. Είμαι του 72, παιδί. Σωστά, ραλουδάκι μου. Πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης, η Ελευσίνα. Κοίτα, δεν είναι μόνο... Μπράβο, μετά τους Ολυμπιακούς, λέει, οι αγώνες το αισθάνομαι εγώ. Λέω μπατερί. Ναι. Δεν το έχεις βάλει. Πού να το βάλω, αφού δεν έχουμε μπρίζα. Έχουμε μπρίζα. Περίμενε. Όχι, κάτσες. Εγώ κάθομαι. Έτσι, μετά τους Ολυμπιακούς αγώνες, το αισθάνομαι εγώ, ο χρόνος έχει αλλάξει, τρέχει, όχι μόνο, Κώστα μου, δεν τρέχει πάρα πολύ γρήγορα, δεν τρέχει μόνο απλά γρήγορα ο χρόνος. Φαντάσου σήμερα ότι όσοι ήσασταν Αθήνα, ο καιρός, δηλαδή, σήμερα ο αέρας του, εχθές και σήμερα,
η ατμόσφαιρα άλλαξε τελείως. Ο καιρός άλλαξε τελείως. Ο κόσμος, δηλαδή, ό,τι γινόταν έξω είχε ένα περίεργο συναίσθημα, ένα περίεργο αίσθημα. Πάρα πολύ περίεργο. Σαν να συμπίπτει μαζί με την έκλειψη που είναι να γίνει 3 του μηνός. Μπράβο. Μπράβο. Ναι, έχει αλλάξει πάρα πολύ, Ραλουδάκι μου, σε αυτό έχεις δίκιο. Ναι, κρίσεις πανικού. Φαντάσου, Αναστασία, εγώ ξυπνάω κάθε πρωί, ενώ κοιμάμαι, έτσι βλέπω πολύ περίεργα όνειρα, ξυπνάω το πρωί, λες και έχω φάει το ξύλο της αρκούδας. Πολύ ξύλο, ρε παιδί μου, πολύ ξύλο. Δεν ξέρω πού πάω, δεν ξέρω πού είμαι, κάποια όνειρα τα θυμάμαι. Είναι τόσο ζωντανά που είμαι ξύπνια, τα βλέπω ξύπνια. Αλλά ξυπνάω το πρωί και πονάει όλο το κορμί μου. Όλο. Δεν έχω ρίξει, Μάκη μου, για τον κόσμο, για τον πλανήτη μας. Δεν έχω ρίξει αυτά τα χαρτιά για τον πλανήτη μας. Αλλά θέλω να κάτσω να τα ρίξω. Καλησπέρα, Τζοάννα. Ναι, Αναστασία, όταν αρχίζουν οι κρίσεις πανικού και νηστάζεις πολύ γενικά, ειδικά οι κρίσεις πανικού είναι το σημάδι, όσοι αρχίζουν και παθαίνουν κρίσεις πανικού, αν δεν είναι φυσικό αίτιο, που γενικά η κρίση πανικού δεν είναι φυσικό αίτιο, προκαλούνται όταν αρχίζουμε και ανεβαίνουμε ενεργειακά, ανεβαίνουμε πάρα πολύ στο ενεργειακό επίπεδο, στο μεταφυσικό επίπεδο. Πω, το σώσαμε. Ναι, έτσι είναι και εμένα, Βούλα μου. Τα έχουμε πει αυτά, ναι. Ο καιρός είναι πολύ περίεργος. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ περίεργος ο χειμώνας αυτός, ζωγραφιά μου. Πάρα πολύ περίεργος. Ξέρεις τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι? Και 41. Να σου πω, το δικαιούμαι. Έλα. Ήμουνα σήμερα σχεδόν 12 ώρες στους δρόμους. Η Ζου, από την αρχαιότητα, οι άνθρωποι τα παρατήρησαν της φύσης. Δυστυχώς πλέον μέσα στη βοή της πόλης δεν μας δίνει την ευκαιρία να καταλάβουμε τι συμβαίνει. Η φύση είναι σε πανικό. Όντως, Ζου μου, όντως. Η φύση είναι σαν να τρέχει, σαν να πανικοεί, σαν να βλέπεις τη φύση τώρα αντιμένη στα πράσινα και τρέχει να προλάβει, ρε παιδί μου. Και όσο τρέχει, αλλάζουν οι εποχές. Ραλού, εμένα πάντως, φιλενάδα μου, έχει κοπεί η όρεξη για πάρα πολλά πράγματα. Για πάρα πολλά πράγματα. Δεν έχω κουράγιο ούτε το χέρι μου να σηκώσω. Για μένα δεν είναι, λέει, περίεργος. Είναι αυτός που έπρεπε να είναι και όχι οι προηγούμενες 3. Ναι, ισχύει. Αλλά η ζωγραφιά είναι, δηλαδή, ο χθεσινός ο αέρας, ο σημερινός, οι καιρικές συνθήκες ήταν πολύ περίεργοι αυτές τις 2 μέρες. Συμβαδίζανε και με τα συναισθήματά μας. Πολύ περίεργο. Ακριβώς, Ραλού. Ναι, αλλά γιατί τρέχει? Δεν ξέρω, Λούμι, γιατί τρέχει. Τρέχει να προλάβει. Τρέχει να προλάβει. Τα ζώα είναι σε μια συνεχόμενη υπερένταση και εκνευρισμό. Θαλάσσια έχει βουσκό και βγει έξω. Κατερίνα, τα κοράκια ουρλιάζουν το ίδιο και οι αλεπούδες τις τελευταίες μέρες. Κάτι έρχεται, το ξέρω και δεν θέλω να πω.
Δεν θέλω να το κάνω, πώς το λένε, Manifest, να το κάνω manifest. Να το κατεμοιάσεις. Να το κατεμοιάσω. Κάτι έρχεται και έρχεται και είναι δυνατό, ζουμού. Πάρα πολύ δυνατό. Και τα ζώα το νιώθουνε. Το νιώθουνε. Και πού να δεις κι άλλα ζώα που δεν νιώθουν τίποτα. Αλλά αυτό ήταν κακία. Θα ρίξω και χαρτί για τον πλανήτη. Όχι, αυτό, Αναστασία, αν πας και θα πνιγείς, είναι θέμα... Έσβησε το φως. Ναι, αφού ξέμεινε. Είναι θέμα κρίσης πανικού. Δεν πειράζει. Ρομαντικά, όχι. Είναι θέμα, αυτό. είναι θέμα κρίσης πανικού. Δεν ήθελες να είναι ρομαντικά. Ναι. Όχι, κατάλαβα. Ο μόνος ρομαντικός εδώ μέσα είναι μόνο ο Παναγιώτης, ρε. Κάνεις άλλος. Έτσι, για να Ποιος είπε κακία. Εγώ. Φαντάσου, μέχρι και το φως μας χαιρετάει. Μπράβο, Νικό. Είδες που μπαίνεις στο κλίμα. Και στη Σάμο, λέει παντού, η θάλασσα φουσκώνει. Λοιπόν, ακούστε να σας πω. Είχα κάνει μια πρόβλεψη πριν πολλά χρόνια και έχει βγει και σε αμερικάνικο περιοδικό ότι κάποιες χώρες θα πνιγούν. Κάποια νησιά, κάποιες χώρες σε όλη την Ιμφίλιο θα πνιγούν, θα χαθούν, θα αναδυθεί πάλι η Ατλαντίδα. Είχα προβλέψει κιόλας ότι θα ξαναβγούν οι δεινόσαυροι, θα τους κάνουν σε κλωνοποίηση και όντως έχουν ξεκινήσει να το κάνουν αυτό. Ναι, βρήκανε DNA και πολύ καλό αυγό κιόλας βρήκανε. Μπράβο. Έχω πει ότι τώρα το μάθα κι εγώ, αλλά αυτό το είχα προβλέψει πριν πάρα πολλά χρόνια. Όσοι είναι μέσα στο Facebook θα την έχουν δει αυτή την ανάρτηση. Μιλάμε τώρα το 2022, πρέπει να την έκανα αυτή την ανάρτηση. Ότι αυτά που έρχονται, ναι, θα αναδυθούν πάλι, θα αναδυθεί πάλι η Ατλαντίδα. Θα βγουν, θα κλινοποιήσουν παλιούς δεινόσαυρους. Ζώα που έχουν γίνει extinct θα ξαναβγούν πάλι στην επιφάνεια. Θα ανακαλυφθεί μυστικά της θάλασσας, ακόμα και στυλ μυθικά πλάσματα. Θα αλλάξουν οι χώρες πολλά χέρια από πρωθυπουργούς, υπουργούς, presidents κτλ. Ακόμα και τον πόλεμο με το Ισραήλ και όλα αυτά τα είχα προβλέψει. Δηλαδή, άμα μπείτε μέσα στο Facebook, πρέπει να τη βρω αυτή την πρόβλεψη, που τα λέω όλα αυτά, που έρχονται τα γεγονότα. Πάντως, παιδιά, μην μας άμα γίνει κάτι, εδώ λαϊβάκι θα κάνουμε και θα περιμένουμε τη συντέλεια του κόσμου. Είναι από την κρίση πανικού, Αναστασία. Όλα αυτά, επειδή πέρασα κρίση πανικού, υπέφερα με κρίση πανικού 3 χρόνια όταν πέθανε η μάνα μου και υπέφερα και με κρίση πανικού όταν γύρισα από την Αμερική το 22. Και αυτό κράτησε πόσα χρόνια? Το 22, 3 χρόνια γι' αυτό. Το 22 πιο πριν σε κράτησε, ρε, εσύ. Το 22 όταν πήγα Αμερική την πρώτη φορά που έμεινα, ναι, και σας περίμενα να έρθετε και καθυστερούσατε. Ναι, σου είχε κρατήσει εκεί 1,5-2 χρόνια. Ναι, μου κράτησε τόσο. Ναι. Κάπου εκεί. Κάπου εκεί σου κράτησε. Ναι, η τελευταία φορά ήταν αυτή στην Αμερική. Ναι. Αλλά όχι τώρα που στην πήγα. Αμερική, ναι, του 22 την Αμερική. Ναι. Γενικά η Αμερική μου έχει κάνει περίεργα πράγματα. Όποτε πάω Αμερική κάτι παθαίνω. Την πρώτη φορά το 22... Γιατί εγώ τι έπαθα. Μια φορά πήγα στην Αμερική και έφαγα μπαν στην Αμερική. Ναι, το 22 έπαθα, γύρισα πίσω με κρίση πανικού και τα λοιπά και τώρα που ήμουν εκεί έπαθα την αιμορραγία. Και δεν μπορώ να ξαναπάω και ήμουνα και καλό παιδί και δεν μπορώ να ξαναπάω. Ναι, κάπως έτσι, Ραλού.
Δεν είναι, Αναστασία μου, τώρα έχει αρχίσει, μάλλον να έχεις αρχίσει να ανεβαίνεις επίπεδα ή κάτι έγινε τώρα στη ζωή σου που σε συγκλώνησε και τα ξανάφερε στην επιφάνεια. Αυτό συμβαίνει τώρα, αγάπη μου. Τα έχουμε λέει και τον Τζουμάντσι. Αντωνία μου, πολύ σωστό. Πολύ σωστό αυτό που λες. Φεύγει ο Παναγιώτης. Φιλάκια πολλά, αγάπη. Να περάσεις όμορφα. Εν τω μεταξύ να κουτσομπολέψω κάτι για την Τζοάννα. Ποια είναι η Τζοάννα? Την Τζοάννα. Τι? Ναι. Την πετυχαίνω στα TikTok. Εμείς εδώ πέρα πηγαίνουμε για έρευνες και τα βάζουμε με φαντάσματα και άλλη μου γυρνάει στα, πώς τα λένε, στα ξενυχτομάγαζα και όπατης και κλαρίνα και ντέφια και τέτοια. Καλά κάνει. Τα έχω δει εγώ. Καλά κάνει, έτσι. Τα έχω δει εγώ. Τζοάννα, το μαλλί θα αλλάξει πάλι μετά την Τρίτη. Θα επισκεφτώ τη ζωγραφιά και θα το αλλάξω πάλι, γιατί ωραίο το καστανό. Η ζωγραφιά έχει φρίξει τώρα, γιατί δεν ξέρω πώς θα το φτιάξει αυτό το μαλλί. Γιατί έχουν βγει και τα άσπρα, τα βλέπετε τα άσπρα, όλα αυτά είναι άσπρο. Είναι ασημή το μαλλί μου. Το μαλλί μου είναι ασημή. Όντως ασημή. Λοιπόν... Εν τω μεταξύ, η ζωγραφιά στο κεφάλι σου είναι σαν να κάνει μεταπτυχιακό. Ναι. Μου είπε σήμερα, εγώ πώς θα το φτιάξω, μου λέει αυτό. Μόνο ο Θεός μου λέει θα μπορώ. Θεός είναι και η ζωγραφιά. Θεός είσαι, Θεά είσαι, αγάπη μου. Της λέω θα το φτιάξεις. Δεν ξέρω τι θα. Εγώ θα το χαλάω, εσύ θα το φτιάχνεις, της λέω. Έτσι. Θα το φτιάξει την Τρίτη. Ναι, συμφωνεί και η Αναστασία. Λοιπόν, το έχουμε πει, δεν θα ξαναπάτε ποτέ Αμερική εσείς, γι' αυτό γνωρίσατε εμάς. Έτσι, Νικολή, έτσι. Ρε φίλε, αν είναι δυνατόν. Πήγα Αμερική, έπιασα δουλίτσα, πλήρωνα τους φόρους μου και τρώω μπαν στην Αμερική γιατί είχα πάει με τη βίζα του τουρίστα, Ναι. το οποίο δεν επιτρέπεται σαν τουρίστας να πιάσει δουλειά. Έχουν δίκιο οι άνθρωποι, δεν λέω έτσι. Αλλά παρόλα αυτά έφαγα μπαν και δεν με αφήνουν πάλι να ξαναπάω Αμερική. Μπορώ με ένα άλλο είδος βίζα, το οποίο πρέπει να περάσω 2 ή 3 interviews και αν μου το εγκρίνουνε, αν μου τη δώσουν αυτή τη βίζα και αν. Κοίτα, δεν θα σας το κρύψω. Πριν κάτι μήνες το σκεφτόμουν. Όχι Αμερική, για Καναδά. Εντάξει, άλλο τον. Ναι. Καναδά Λοιπόν, πάμε. να πάρω τα κουτσούβαλα και να φύγω για Καναδά. Να ξέρετε, ένα συντροχό σαν και εμένα, ναι. Δεν έχουμε ούτε τόπο, ούτε πατρίδα. Πάμε παντού. Μετά που του λέω, πάμε Καναδά, κοίταζε. Απλά με κοίταζε. Με τι λες? Του γιατί? Έχω γεννηθεί Αυστραλία. Έχω μεγαλώσει Αυστραλία. Έχω πάει Σκωτία, Αγγλία. Έχω ζήσει Ελλάδα. Έχω πάει Αμερική. Έχω μείνει εκεί πέρα κοντά 1 χρόνο. Όντως, κοντά 1 χρόνο έχω μείνει Αμερική, αν τα βάλεις όλα. Εντάξει, ήταν 7,5 μήνες την πρώτη φορά. 8 μήνες. Και ένας μήνας που ήταν ο τελευταίος, 9 μήνες. Λοιπόν, πάμε και ένα Καναδά, το λέω, εκεί στην Αρκουδόχώρα. Δεν μου μίλαγε. Τώρα εξηγείται το μαλλί υδροχός. Ναι, είμαι υδροχός με οροσκόπο δίδυμο. Γεια σας. Ναι, Ραλού, αν μου κάνουν πρόσκληση για πράσινη κάρτα, ναι. Αλλά ποιος θα κάνει και αν την εγκρίνουνε. Γιατί τα έχουν κάνει μπαχαλάκια οι Αμερικάνοι με τις βίζες. Ναι. Καθένα να φύγεις από Ελλάδα, θα δω να ξαπλώσω μπροστά στο αεροπλάνο να κάνω διαμαρτυρία. Μπράβο ρε βουλάρα. Βούλα με καρδούλα. Πώς με καταλαβαίνει αυτό το κορίτσι ρε φίλε. Δηλαδή, της λέω, είναι σαν, παιδιά, η Βούλα με τον Νίκο είναι σαν να βλέπουμε τον εαυτό μας πριν 20 χρόνια και τα παιδιά είναι σαν να βλέπουν τον εαυτό τους σε 20 χρόνια. Δηλαδή, τόσο λες και μας φτύσανε όταν γεννηθήκαμε. Εγώ συνοούμαι τη Βούλα μια χαρά. Όταν πάμε για έρευνα ή μιλάμε μεταξύ μας, θα της πω, θα μου πει, πού είναι αυτό, θα της πω μέσα στο τέτοιο. Η Βούλα ξέρει ποιο είναι το τέτοιο. Ο Στέλιος με τον Νίκο δεν ξέρουν πού είναι το τέτοιο. Η Βούλα όμως θα με καταλάβει.
Πού ήμασταν, που είναι η επόμενη έρευνα που θα βγει. Λοιπόν, και της λέω, πάρε τα τέτοια μέσα από την τσάντα. Ποια ακουστικά να βάλω, πάρε τα τέτοια μέσα από την τσάντα, της λέω. Ήξερε, πήγε και πήρε τα ροζ. Κατάλαβες. Ήξερε η Βούλα. Μόνο οι γυναίκες. Όχι, Μάκη μου, δεν θα πάμε. Δεν θα πάμε πουθενά. Εδώ θα κάτσουμε. Τα τέτοια, μπράβο. Εύστοχες παρατηρήσεις των φίλων για το δυστοπικό περιβάλλον που ζούμε. Αμερική ανέκαθεν έχει την κρόνια τεχνολογία. Ισχύει. Από τύχη ζουνε. Μάλλον όχι, δεν ζουν από τύχη. Ζουνε από ηλιθιότητα. Επειδή ο ένας είναι πιο βλάκας από τον άλλον, και το λέω με κάθε ευθύνη αυτό το πράγμα, τους έζησα, έστω για λίγο τους έζησα, πραγματικά επειδή ο ένας είναι πιο χαζός από τον άλλον, μπορούν και επιβιώνουν. Περπατάνε χέρι-χέρι όλοι μαζί. Και η βλακεία του ενός τη δέχεται ο άλλος και την κάνουν δουλειά και πιάνει. Μεταφορικά το λέω, το κάνουν δουλειά και πιάνει. Η Ελλάδα είναι η χώρα του φωτός. Καληνύχτα Παναγιωτάκο μου. Καληνύχτα Παναγιώτη. Άντε ρε, καλά Στέφανε. Τα ροζ τέτοια της Βούλας. Ξέρει η Βούλα. Ναι. Γεια σου όλα. Τι παιδάκι μου, νύσταξες. Sorry παιδες, αλλά δεν είμαι, εντάξει, ταλαιπωρημένος σήμερα. Κοιμήσου γιατί αύριο έχουμε έρευνα. Ναι. Κάτσε που μας γίνει και μεθαύριο κιόλας. Και θα γίνει και μεθαύριο έρευνα. Ό,τι προαρέσουμε να προλάβουμε μέχρι να μπω νοσοκομείο. Να κάνω το χειρουργείο. Να δώσω στον κόσμο έρευνα. Όχι, δεν είσαι μόνο εσύ. Υπάρχουν και άλλοι υδροχόοι με δίδυμοι εδώ. Είναι παντού και πολλοί. Ναι, είμαστε. Ναι, Ζου, υδροχός με δίδυμο. Όχι, αγάπη μου, όχι. Ζου μου, αν δεν ταιριάζαμε, δεν συμπεθαριάζαμε. Είμαστε μες στην τρέλα. Λουμί, πραγματικά το πιστεύω μέσα από την ψυχή μου αυτό το πράγμα, ότι ενδέχεται οι Έλληνες να ζούσαν σε υπτάμενα σπίτια. Όχι θα τρώγαμε χρυσά κουτάλια και τέτοια. Όχι, τα σπίτια μας θα ήταν υπτάμενα, το πιστεύω πάρα πολύ αυτό. Ναι. Και οι άλλοι θα ήταν ακόμα μέσα στις σπηλιές και πάνω Όλοι, στα δέντρα. Και πάνω στα δέντρα. Αλλά τώρα με πιάνει πολύ το εθνικιστικό σου. Το υπερπατρίδος. Εθνικιστικό είναι. Το υπερπατρίδος. Είναι πιο σημαντικό για μένα. Για να μην κάνουν την κλασική κίνηση με το μουστάκι τώρα και παρεξηγηθούμε στο YouTube, γιατί μας βλέπουν κι άλλοι. Ναι. Η Αναστασία σε λέει στον υδροχό και είναι δίδυμος. Λέει τουλάχιστον με εμάς, που είναι και αυτή το ξώτησα και σένα η Αναστασία, δεν βαριόμαστε. Όχι. Τι να βαρεθούμε. Μας πάτε τα νεύρα. Θέλουμε να σας πνίξουμε ώρες-ώρες. Μας ενοχλείτε ρε φίλε. Στην ησυχία μας. Είμαστε πολύ ησυχοί άνθρωποι. Και έρχεστε εσείς. Και σας δείχνουν πώς είναι η ζωή. Όχι, μας τσιγκλάτε, μας εκεί. Σας δείχνουμε πώς είναι η ζωή. Όχι, η ζωή είναι καλή όταν είναι ήρεμη. Όχι όταν έρχεται ο άλλος με το βέλος και μας αλλάζει την Παναγία. Δεν γίνεται ρε κέντα βρεχύρωνα, δεν γίνεται. Κανόνες γιατί κλωτσάω κιόλας, Και κάνω και μαγικά σαχύρωνα. Για τροσόφια. Ναι, Ραλού μου, ναι. Εν τω μεταξύ παρατηρήστε κάτι. Έχει ίδια μέρα γενέθλια και είναι με ίδια ημέρα, ίδια ώρα η Ραλού, σαν και εμένα. Είναι 15 Φλεβάρι το κορίτσι μου και αυτό γενέθλια. Παρατηρήστε όμως κάτι. Και συνειδητοποιήστε το. Ο τοξότης είναι το μοναδικό ζώδιο που κρατάει όπλο. Ψάχτε το. Η Ζου, Κατερίνα μου, μήπως όταν έρθετε στο συγκεκριμένο σπίτι, επειδή θα είμαστε δύο υδροχόοι με δίδυμο, λες να ανοίξουμε καμιά πύλη, να προκαλέσουμε καμιά αποκάλυψη. Κοίτα, παίζει εκείνη την ημέρα που θα έρθουμε να είμαστε 3 υδροχόοι με δίδυμο. Γιατί θα έρθει και η Βούλα, με καρδούλα.
Αν θα μπορέσει να αφήσει η κοπέλα τα δίδυμα πουθενά. Κλέαρχε, δυστυχώς και για το δεύτερο σκέλος κιόλας. Θα το πω. Αηδιάζω, φίλε. Αηδιάζω για το δεύτερο σκέλος, πραγματικά. Και όχι μόνο λόγω ότι ανήκω σε αυτή την πατρίδα, για τον οποιοδήποτε που μισεί την πατρίδα του, όποια και να είναι αυτή, αηδιάζω για αυτούς τους ανθρώπους. Πραγματικά. Λοιπόν, Ζου, βλέπω να γίνεται εκείνη την ημέρα στο σπίτι, το έλα να δεις. Το έχω. Το έχω δει σε όραμα. Το έχω δει, σου λέω. Μωρέ, είναι μικρούλια τα δίδυμα αυτά. Θα μιλήσουμε, Zoom, θα μιλήσουμε στο τηλέφωνο. Θα σε πάρω τηλέφωνο να κανονίσουμε. Γιατί πρέπει να έρθω. Πρέπει να έρθω, να σε δω, να τα πούμε. Όλα αυτά. Είναι αυτό που δεν ξέρουν για τους τοξότες. Καθόμαστε μακριά, παρατηρούμε, βλέπουμε και όταν θα χρειαστεί, τσακ, έρχεται. Εσύ, Νίκο, ξέφυγες. Νικόλα. Λοιπόν, εγώ είμαι Παρθένος με οροσκόπο δίδυμο. Ρένα μου, είσαι καλά? Γεια σου ρε Κώστα. Καλό, καλό, Εντάξει, έκλαψα. καλό. Κώστα, έκλαψα. Ισχύει. Και εμένα με ρωτάει όταν θέλει να κάνει κάτι. Σε καταλαβαίνω απόλυτα. Ναι, γιατί το ξανά πάμε. Καθόμαστε πιο πίσω, παρατηρούμε και τσακ, έρχεται. Σε ρωτάω, τι θα φάμε γυναίκα μου σήμερα? Μου λες δεν ξέρω. Τσακ, έρχεται. Τι ήρθε? Τι ήρθε, δεν ξέρω. Η παραγγελία. Ποια παραγγελία? Αν δεν βάλω εγώ το χεράκι μου να παραγγείλουμε, δεν υπάρχει περίπτωση να παραγγείλεις τίποτα. Εγώ. Εδώ μέσα Όχι, εγώ είμαι πιο παραδοσιακός. Πάω και τα τρώω. Ναι. Σε έχω αφήσει πολλές φορές νηστικό. Όχι, ποτέ. Φαίνεται. Έτσι, Φαίνεται. έτσι πράγμα. Να ξέρουμε τι Όχι, λέμε. όχι, όχι. Δεν έχω τέτοιο παράπονο. Τσιμπάει, μπράβο Νίκο. Ποιος το είπε αυτός? Ο Νικολάκης. Νικολάκη, απολύεσαι. Λοιπόν, τι έφτιαχνα σήμερα το OBS, έφτιαχνα για να μπουν τα παιδιά, το έπαιζα τεχνικό στο κομπιούτερ σήμερα, το έπαιζα. Τι είχε κάνει η κόρη σου, είχε φάει όλο το ρύζι. Ναι. Τι έκανε η γυναίκα σου, έβαλε το ρύζι. Μπράβο. Λοιπόν, και έφτιαχνα και το κομπιούτερ. Μπράβο. A jack of all trades. So fucking what? Όχι so fucking what το ξωτάκι. Έτσι. It's your place, Ναι. it's my job. Ποιο είναι your job and it's Okay. my place. Όχι, δεν καταλαβα. Θες να μου πεις ότι πρέπει να είμαι στην κουζίνα. Θα σου Αυτό. ξαναμαζέψω την αλυσίδα, θα στην ξανακοντίνω την αλυσίδα, κανόνισε. Μην με κοιτάς εμένα με αυτό το τρόπο το περίεργο. Θα τα Έτσι. πούμε. Όταν τελειώσει το live θα μιλήσουμε ιδιαίτερως. Έπρεπε να έχει τελειώσει εδώ και 2 λεπτά. Λιοντάρι με λιοντάρι. Ω, sick. Δεν ξέρω, είναι αυταρχικοί οι λέοντες. Σαν ζώδιο. Ναι, Έχουνε το... η νύφη μας. Που έχει παντρευτεί το μεγάλο. Ναι. Είναι Λέων. Ναι, ωραία. Έχουν αυτό το κυριαρχικό. Ναι. Αχ, πώς... Παιδιά, εδώ, sorry, από την κούραση έχει κολλήσει και το μυαλό μου τώρα. Γίνεται αυτή τη στιγμή, έχουμε καταιγίδα, το σπίτι έχει τρελή ενέργεια, είμαστε ακόμα χάλια λόγω COVID και γρίπης. Θα μιλήσουμε την άλλη εβδομάδα γιατί η πραγματικά κατάσταση δεν παλεύεται. Στο έχω υποσχεθεί η Zoom ότι θα έρθουμε να δω τι γίνεται εκεί πέρα. Αν και δεν νομίζω ότι θα είναι πολύ δύσκολο αυτή η έρευνα. Τουλάχιστον να ηρεμήσουμε λίγο τα πράγματα. Και ειδικά τώρα εκεί που είσαι εσύ, χαμός το... Ακόμα αρρωστήσαστε. User Αντωνία. Κάντε όλοι πίσω, είμαι Η υδροχόα. υδροχόα. Με οροσκόπο σελήνη στο Σκορπιό. Έτσι.
Τρίτη εβδομάδα. Άρε κορίτσι. Λοιπόν, καιρός να αφήσουμε τον κόσμο να πάει να κοιμηθεί, να ξαπλώσει. Για πρώτη φορά στα χρονικά των live μας, λέω, μωρό μου, ό,τι θες εσύ. Να αφήσουμε τον κόσμο να πάει να κοιμηθεί, να ξεκουραστεί, να δει κανένα έργο στο Netflix, να πλύνω κι εγώ κανένα πιάτο που μου άφησες. Να φορτίσεις συσκευές για αύριο. Καταρχήν θα πέσω για ύπνο. Μάλιστα. Και αύριο θα φορτίσω συσκευές. Τι άλλο έχουμε να κάνουμε? Δεν έχω ιδέα. Ναι. Την Κυριακή που θα κάνουμε την πρεμιέρα και θα επιχειρήσουμε να βγούμε και σε διπλό live. Ναι. Δηλαδή μετά την Οπότε πρεμιέρα μετά θα βγούμε την live. πρεμιέρα θα μας φάτε πάλι στη μούρη. Δηλαδή μπορεί να κλείσει η πρεμιέρα και να μας δείτε live κατευθείαν. Ναι, μέσα στο επόμενο πεντάλεπτο θα ξαναβγούμε πάλι. Ούτε πεντάλεπτο. Με το που θα κλείσει το live θα μπω κατευθείαν. Μπορείς να το κάνεις έτσι ή πρέπει να κλείσει το ένα? Μπορεί να κλείσει το ένα και να μπω στο άλλο στα καπάκια. Θα πρέπει να κάτσω να το δω πώς θα μπορώ να το κάνω. Και να μιλήσουμε για το live, να μιλήσουμε για την έρευνα, να μιλήσουμε για όλα αυτά. Αυτό. Θα σε αποκαταστήσω, Παναγιώτη μου αγχώνεσαι. Λίγο χρόνο θέλω. Λίγο χρόνο. Ναι, μεθαύριο. Ναι, βάλε Κυριακή 8.30 ώρα. 8.30. Α, ναι, γιατί είναι 2 ώρες και το... Ναι, 8.30 όσοι δεν το ξέρετε, είναι 2 ώρες και 1/4 περίπου. 8.30 ώρα να τελειώσει η έρευνα, 10.30, η πρεμιέρα δηλαδή, ναι, και να πούμε για κανένα μισάωρο να μιλήσουμε στον κόσμο. Το περί έρευνες. Ναι. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, από μένα αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ όσους μπήκατε. Την αγάπη μου. Να έχετε ένα όμορφο τρίμερο. Το χρειαζόμαστε όλοι. Να πάτε να πετάξετε χαρταετό. Ναι. Είτε νοητά, είτε και πραγματικά δεν έχει να κάνει. Έλα, Μάκη, έλα. Ανέβα από την Κρήτη. Λοιπόν, καλά κούλμα σε όλους, όντως. Μάριον μου, τα φιλιά μου, στο νησάκι σου το όμορφο στην Κέρκυρα. Κέρκυρα, με το ποντικό. Σας αγαπώ πολύ, ευχαριστώ πολύ και τα λέμε την Κυριακή. Φιλάκια σε όλους. Φιλάκια.